Δυστυχώς, αυτά τα πράγματα στους εξαρτημένους δεν συμβαίνουν. Δεν είναι τυχαίο γεγονός ότι σε όσες έρευνες έγιναν, στο ερώτημα τι θα προτιμούσατε, την ικανοποίηση που σας προσφέρει μια σεξουαλική επαφή ή την ειδονή που σας προσφέρει η χρήση της δόσης σας, η απάντηση κατά 99% ήταν το δεύτερο. Για δύο λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι στη σχέση με την ουσία δεν έχεις να επενδύσεις τίποτε. Η ίδια η ουσία επενεργεί επάνω σου και σου προσφέρει αυτά που αυτή θέλει. Δεν χρειάζεται να έχεις μια συναισθηματική σχέση. Αντιθέτως, οποιαδήποτε διαπροσωπική ερωτική σχέση, ακόμα και μια τυχαία για μια βραδιά, απαιτεί να επενδύσεις κάτι. Δεν είναι όμως μόνο αυτό. Είναι η συνολική εχώρηση του σώματος και του συναισθήματός σου. Θα κάνω μια παρένθεση για να κατανοήσετε τι εννοώ. Η σεξουαλική επαφή μεταξύ δύο ανθρώπων δεν αποτελεί μια μονοδιάστατη στην πράξη. Έχει τέσσερις διαφορετικές φάσεις. Η πρώτη φάση είναι εκείνη όπου το άτομο φαντασιώνει προηγούμενες γοητευτικές ή ελκυστικές εικόνες ή εμπειρίες. Η δεύτερη είναι εκείνη όπου συμπαρασύνει τον ερωτικό του σύντροφο σε αντίστοιχες φαντασιώσεις. Η τρίτη φάση είναι εκείνη που όταν πια το φαντασιακό υλικό δεν μπορεί να παραμείνει σε πνευματική και ψυχική σφαίρα και εκδηλώνεται σε σωματική εκδήλωση, είτε λέγεται στήση στον άντρα, είτε λέγεται ήρεση του κόλπου στην κοπέλα. Και στο τέλος έρχεται ο οργασμός, η ικανοποίηση, η ειδονή, η χαλάρωση. Μα στα συγκεκριμένα άτομα, πρώτα-πρώτα δεν μπορούν να φαντασιώσουν, είναι αδύνατο. Ζούμε μέσα στο δόγμα του εδώ και τώρα, τώρα και οπωσδήποτε. Και δυστυχώς η φαντασία θέλει ιδανικά, θέλει μακροπρόθεσμους στόχους. Θέλει την δυνατότητα να μπορείς να αναβάλεις την ικανοποίηση τώρα για την απολαύση περισσότερο μετά από λίγη ώρα. Δεύτερον, πώς να συμπαρασύρουν ανθρώπους σε αυτή τη διαπροσωπική σχέση, αφού δεν μπορούν να αναπτύξουν ικανοποιητικές διαπροσωπικές σχέσεις. Και τρίτον, τι σωματικά συμπτώματα και εκδηλώσεις να έχουν, αφού έχουν χάσει τον έλεγχο του σώματός τους. Τον έχουν χωρίσει στην ουσία. Η ικανή ικανοποίηση όμως και τον απαραίτητον ακόμα εστίκτων ενισχύει την κατάθλιψη και τη μελαγχολία που χαρακτηρίζουν εξαρτημένο. Δεν μπορούμε να βγάλουμε την υλική διάσταση απ' έξω, τη βιολογική. Γιατί θα ήταν πραγματικά ανόητο. Πραγματικά ανόητο, αδόκιμο και μη αποτελεσματικό να προτείνεις κάποιον που εχώρησε τον εαυτό του ψυχοβιολογικά στην εξάρτηση ότι μπορεί να απομακρυνθεί από αυτή επεξεργαζόμενος μόνο το ψυχικό του κομμάτι. Υπάρχει όμως και ένα τρίτο στοιχείο που δίνει μια βάση και μια οντότητα στην πρόκληση προς τον εξαρτημένο να ξανααγαπήσει το σώμα του, να το ξανααναγνωρίσει, όχι τοπογραφικά, σίγουρα ξέρει που τα χέρια του, που τα πόδια του, που τα μάτια του, αλλά να ξανααντιληφθεί ότι πρέπει να το αγαπήσει το σώμα του, να το αποδεχθεί όπως είναι, να μην τρέπεται γι' αυτό, αλλά να θέλει να το βελτιώσει. Και κυρίως ότι μπορεί από το σώμα του να πάρει απολαύσεις όπως έπρεπε να το τρυπούσε τη φλέβα του. Ποιο είναι αυτό? Η σύγχρονη κοινωνία, ο σύγχρονος κοινωνικός πολιτισμός, η σύγχρονη μαζική κουλτούρα έχουν δημιουργήσει μια συγκεκριμένη πολιτική συνθήκη του σώματος. Η σύγχρονη μαζική κουλτούρα, ο σύγχρονος πολιτισμός έχουν ορίσει ποιο είναι το μοντέλο του σώματος, ποιες είναι οι τεχνικές εκκίνησης του σώματος και είναι οι τρόποι για να κάνεις ένα σώμα σύμφωνα με αυτό που η σύγχρονη κοινωνία θέλει και το διατυπώνει μέσα από τις μεγαλοαφίσες. Είτε σε επίπεδο βασιλικών βιολογικών ρυθμών, ενεργειακής οικονομίας του σώματος, κινήσεων, μορφασμών, είτε σε επίπεδο κλίμακας, αισθήσεων και αισθημάτων, η κοινωνία έχει επιβάλει, όπως είπα, μια πολιτική συνθήκη. Έτσι, η φυσική κατάσταση εντάσσεται μέσα στα πλαίσια του γενικότερου πολιτισμού και της φυσικής αγωγής. Είναι μέρος και μέσο της γενικής και σωματικής αγωγής. Άρα εντάσσεται στην πολιτικιστική μας κουλτούρα. Οι άνθρωποι όμως αυτοί είναι οι άνθρωποι που δήθεν θέλουν να εγκαταλείψουν τα στερεότυπα. Δεν αποδέχονται την πολιτιστική μας αντίληψη. Θέλουν να κοντράρουν σε κανόνες και νόμους. Γιατί δεν μπορούν να τα ξεπεράσουν. Δεν μπορούν να τα εφαρμόσουν στη ζωή τους, γιατί όπως είπα προηγουμένως, θεωρούν ότι αυτοί τα όχι, τα μη, οι κανόνες, τα όρια αποτελούν ανυπέρβλητα εμπόδια για να μπορέσουν να νιώσουν ευτυχισμένοι. Άρα εξ αρχής αναπτύσσουν μια δίθεν επαναστατική στάση για να αρνηθούν αυτή τη σύγχρονη κοινωνική συνθήκη του σώματος. Η ζωή όλων μας μπορεί να παρασταθεί με ένα πάζλ. Η φιγούρα, η εικόνα όλων μας μπορεί να παρασταθεί σε ένα πάζλ. Πέστε ότι υπάρχει ένα πάζλ που έχει μια κεντρική εικόνα. Έγχρωμη, άχρωμη, ευχάριστη, δυσάρεστη. Αυτή είναι η φιγούρα της ύπαρξής μας.
της σωματικής, ψυχικής και πνευματικής μας ύπαρξης. Το ΠΑΣΛ όμως αποτελείται από συγκεκριμένο αριθμό ψηφίδων, που η κάθε μία από αυτές έχει ένα ιδιαίτερο σχήμα και πάνω μια ξεχωριστή εικονίτσα. Αν δεχτούμε ότι η μεγαλύτερη ψηφίδα και πιο κεντρική είναι της εξάρτησης, το να βάλουμε το χέρι και να την τραβήξουμε δεν διακόπτουμε την εξάρτηση. Διακόπτουμε τη χρήση. Αν σταχυολογήσουμε και βγάλουμε μερικές ψηφίδες, ώστε να αφαιρέσουμε τα αρνητικά επιλεκτικά κομμάτια, δημιουργούμε κι άλλες μαύρες τύπες ζωή αυτού του ατόμου. Θα πρέπει να προβούμε σε μια συγκεκριμένη πράξη. Να ανακατέψουμε τις ψηφίδες, άλλες να πετάξουμε, καινούργιες να νοικιάσουμε ή να πάρουμε, κάποιες να κρατήσουμε, ώστε να συνδιαμορφώσουμε μαζί του μια νέα εικόνα του σώματος και της ζωής του, που αν θέλει μπορεί να την επιλέξει. Είναι εύκολο? Σαφώς και είναι δύσκολο. Γιατί υπάρχουν άλλα δύο βασικά στοιχεία πρέπει να λάβουμε υπόψη μας. Πρώτον, δεν υπάρχει απόλυτα σωστό στη ζωή μας. Το απόλυτα σωστό υπάρχει μόνο στα μαθηματικά. Και όχι σε όλα. Στην άλγεβρα και στην αριθμητική. Ακόμα και η γεωμετρία στηρίζεται σε αξίωμα. Από σημείο εκτός ευθείας άγεται μία παράλληλος προς αυτή, η άπειρας. Αλλά είναι αξίωμα, δεν αποδεικνύεται. Μόνο η άλγεβρα και η αριθμητική έχουν το απόλυτα σωστό. Αυτό που για μένα είναι απόλυτα σωστό, για τον κύριο Κοροβίλη μπορεί να είναι καταστροφικό. Για αυτό που για τον πάτερ είναι το ορθόσωστο, μπορεί για τον διπλανό μου να είναι καταστροφή. Και δεύτερον, δεν υπάρχει αντικειμενική πραγματικότητα. Δυστυχώς, αντικειμενική πραγματικότητα δεν υπάρχει. Αν μπορέσετε να βρείτε έστω και δύο άτομα που να ταιριάζουν σε όλα, αλλά σε όλα, τι ρούχα τους αρέσουν, τι μουσική ακούν, τι κόμμα ψηφίζουν, ποιο σύλλογο ποδοσφαιρικό υποστηρίζουν, ποιες γυναίκες τους αρέσουν, ελάτε να μου το πείτε. Οι άνθρωποι είναι όπως τα τακτικά τους αποτυπώματα. Ο καθένας είναι διαφορετικός. Αυτό δυσκολεύει ακόμα περισσότερο τα πράγματα. Άρα τι καλούμαστε να κάνουμε? Να αγωνιστούμε από κοινού για τη διαμόρφωση μιας όσο το δυνατόν πιο αντικειμενικής πραγματικότητας. Θα πρέπει να την εφαρμόσει όχι μόνο εξαρτημένος, αλλά και όλοι εμείς. Είπα κάτι στην αρχή της ομιλίας μου. Ότι αν είμαι σήμερα εδώ, είναι γιατί με καλέσατε και αυτό σημαίνει ότι είστε ευαίσθητοι άνθρωποι. Και οι ευαίσθητοι άνθρωποι σαφώς θέλουν να διαμορφώνουν ευτυχισμένες, δημοκρατικές και ελεύθερες κοινωνίες. Και για να δημορφωθούν αυτές οι κοινωνίες πρέπει να φτιάξουμε ανθρώπους οι οποίοι είναι υπεύθυνοι πολίτες συνεργάτες. Όχι ανταγωνιστικά, εξαρτημένα και καταπιεσμένα άτομα. Προηγουμένως, ο Λάζαρος είπε ότι η πρόληψη είναι δύσκολη. Και σαφώς η πρόληψη είναι δύσκολη. Γιατί? Γιατί αυτοί που μπορούν να στηρίξουν και να χρηματοδοτήσουν την πρόληψη είναι αυτοί οι οποίοι έχουν τη δύναμη στα χέρια τους. Και αυτοί που έχουν τη δύναμη στα χέρια τους, και τη δύναμη στα χέρια τους δεν έχουν οι εκλεγμένοι εκπρόσωποι. Τη δύναμη στα χέρια τους την έχουν οι εξουσίες. Οι εξουσίες είναι κάτι παραπάνω. Αυτοί που ξέρουμε όλοι ότι δεν ανέχονται τόσο τους υπεύθυνους πολίτες συνεργάτες. Το οποίο είναι απροβληματιζόμενο και μη υπάκου δυναμικό. Προτιμούν τα άτομα τα οποία είναι ή καταπιεσμένα, ή εξαρτημένα, ή ανταγωνιστικά μεταξύ τους. Όλα αυτά που είπα έχουν αξία σε δύο επίπεδα. Το πρώτο και έλασον επίπεδο, μειωμένης αξίας, είναι μεταφορά γνώσεων και εμπειριών σε κάποιους ανθρώπους, οι οποίοι έχουν την ευαισθησία. Αυτό όμως δεν μετράει καθόλου. Εάν τυχόν οι άνθρωποι που άκουσαν όλα αυτά, και πιθανώς μέσα από τη ζήτηση θα ακούσουν κι άλλα, δεν είναι αποφασισμένοι να αγωνιστούν ώστε να διαμορφώσουμε τις κοινωνίες εκείνες όπου η εξάρτηση δεν θα έχει ρόλο. Η εξάρτηση δεν θα έχει θέση. Εδώ λοιπόν βρίσκομαι όχι για να μιλήσω, ούτε για να με ακούσετε. Εδώ βρίσκομαι ούτε για να παρακαλέσω, αλλά για να εκετεύσω αυτούς τους ανθρώπους που τους μέτρησα και είναι γύρω στους 70 και επομένως είναι ευαίσθητοι να συνταχθούν σε μία κοινή πορεία αντιμετώπιση όλων εκείνων των κοινωνικών και προσωπικών προβλημάτων, τα οποία ουσιαστικά διαβρώνουν την κοινωνία μας. Η εξάρτηση είναι η ορατή έκφραση μιας ατομικής, οικογενειακής και κοινωνικής δυσλειτουργίας. Το άτομο δυσλειτουργεί. Εφόσον δυσλειτουργεί το άτομο, δυσλειτουργεί και το σύστημα μέσα στο οποίο το άτομο είναι ενταγμένο, η οικογένειά του,
Η οικογένεια όμως αποτελεί το θεμελιώδες συστατικό της κοινωνίας μας. Όσες περισσότερες οικογένειες δυσλειτουργούν, τόσο περισσότερο η κοινωνία μας δυσλειτουργεί. Γι' αυτό λοιπόν, ξεχάστε τους τίτλους που ακούσατε στην αρχή, κρατήστε λίγα από αυτά που είπα σήμερα, αλλά διατηρήστε σας παρακαλώ όσο ζωντανό περισσότερο το κάλεσμά μου, την έκκλησή μου για να συνεργαστούμε. Θα ήθελα να τελειώσω λέγοντας ότι η παρουσία μου εδώ σήμερα δεν έχει καμία αξία, κανένα ρόλο και δεν θα φέρει κανένα αποτέλεσμα αν όλοι εμείς που βρισκόμαστε εδώ δεν δηλώσουμε από μέσα από τα σώψυχά μας ότι είμαστε κοινωνικοί, εταίροι και σύμμαχοι στην αντιμετώπιση των δυσκολιών που αντιμετωπίζει η κοινωνία μας και η εξάρτηση μια από αυτές τις δυσκολίες. Θα ήθελα να τελειώσω λέγοντας ότι νιώθω πάρα πολύ όμορφα που βλέπω τόσους ανθρώπους εδώ, γιατί δεν είναι λίγοι, είναι πάρα πολλοί, για τέτοια μέρα και για τέτοια ώρα, που αγωνίζονται για την αντιμετώπιση ενός κοινωνικού προβλήματος. Διότι είναι κοινό πρόβλημα η εξάρτηση. Η εξάρτηση δεν είναι πρόβλημα της πλαϊνής πόρτας. Είναι εξάρτηση του απέναντι από εμάς ανθρώπου, που ανά πάσα στιγμή μπορεί να είναι οποιοδήποτε από εμάς. Δεν μπορεί να γίνει τίποτε εάν δεν καταφέρουμε να παρέμβουμε σε ένα παζλ γενικότερο πλέον, το οποίο αφορά την κοινωνία στην οποία ζούμε. Πιστεύω ότι όσοι βρίσκονται εδώ είναι ευαίσθητοι άνθρωποι. Ελπίζω ότι όσοι είναι εδώ και είναι ευαίσθητοι άνθρωποι θα ακούσουν το κάλεσμά μου. Και δηλώνω ότι θα είμαι στη διάθεσή σας ανά πάση στιγμή, σε οποιοδήποτε προσπάθεια γίνεται, όποτε και να μου το ζητήσετε, γιατί νομίζω ότι θα πρέπει να σέβεσαι και να εκτιμάς ανθρώπους οι οποίοι εκδηλώνουν την ευαισθησία τους έμπρακτα σε αυτή την κατεύθυνση. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον ομιλητή μας και αν κάποιος από το κοινό έχει κάποια ερώτηση να απευθύνει. Ναι, παρακαλώ. Εξάρτηση κι αυτή. Και μπορώ μέσα από αυτό το πρίσμα να αντιληφθώ κάπως αυτούς τους ανθρώπους. Και έρχομαι θέλω να κάνω το εξής ερώτημα. Αν όντως αυτό που μας έχει γίνει σαν εντύπωση γενικά με τα ναρκωτικά είναι ότι προκαλούν εφορία, δίνουν στιγμές συντονίες. Αν είναι έτσι, αν πίστευα μέσα μου βαθιά ότι ήταν έτσι, μπορεί κάποια στιγμή να κατέβηκα κι εγώ στην εύκολη λύση αυτή να νιώσω όμορφα. Αλλά πιστεύω ότι δεν είναι μόνο αυτό, υπάρχουν και παραδείγματα που έχουν οδηγηθεί σε αυτοκτονίες. Πιστεύω δηλαδή ότι η ψυχή και το πνεύμα του ατόμου επηρεάζει. Πιστεύω δηλαδή ότι επειδή κατά βάθος είμαι απεσιόδοξη, ότι εμένα μπορεί να μου βγάζει να πάω να αυτοκτονήσω. Φοβάμαι να το κάνω αυτό. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Είναι και έτσι. Δεν υπάρχει αυτή η. Όχι, δεν καταλαβαίνω. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Είναι και έτσι. Να σας απαντήσω. Καταρχήν πρώτα να απαντήσω για το τσιγάρο. Μια που το προκαλέσατε, εγώ είμαι και φοβανατικός αντικαπνιστής. Σύμφωνα με τα στοιχεία της Παγκόσμιας Οργάνωσης Υγείας, η ετήσιοι θάνατοι σε παγκόσμιο επίπεδο από το τσιγάρο, που σκοτώνει ο ίδιος ο καπνός αυτός 100%, εμφράγματα κτλ., είναι 450.000 θάνατοι. Οι ετήσιοι θάνατοι από αλκοόλ είναι 150 με 180.000 θάνατοι που σκοτώνει το ίδιο το ενόπνευμα. Κύρωση του ύπατος, καρκίνη και όλα αυτά. Οι θάνατοι από τις ουσίες ή από ατυχήματα που προκαλούνται από τις ουσίες, είτε εγκληματικές πράξεις που λέγονται από ευθύνης ουσιών, είναι γύρω στο 80.000. Αυτό όμως δεν σημαίνει τίποτα. Η απόλυτη αριθμή και τα στατιστικά στοιχεία δεν έχουν καμία αξία όταν μιλάμε για ανθρώπινες ζωές και ειδικά νέων ανθρώπων. Ναι, νιώθει εφορία. Όταν παίρνει κάνει τη χρήση ουσίας, νιώθει εφορία. Αλλά όπως σας είπα, τι γίνεται με αυτό το σχέδιο ανώτημα. Αντιλαμβάνεται την ανικανότητά του να αντιμετωπίσει τις δυσκολίες καθημερινότητάς του. Αντιλαμβάνεται την αδυναμία του να διαχειριστεί τα επώδυνα συναισθήματα. Θέλει να τα αποφύγει. Έλα όμως που αυτά αποτελούν συστατικά της πραγματικότητάς του. Επομένως, ποια λύση μόνο που υπάρχει, η μόνη λύση που υπάρχει, είναι να περάσει σε ένα πλασματικό κόσμο. Διότι η πραγματικότητα του καθένα μας είναι μία-μία και αναλύωτη. Πρέπει να περάσει σε ένα πλασματικό κόσμο. Και αυτό το πλασματικό κόσμο πρόθυμο να του προσφέρουν διάφορες ουσίες. Ταυτόχρονα ο ίδιος όμως βιώνει την απογοήτευσή του και την ανικανότητά του να ανταπεξέλθει σε αυτά που ο ίδιος το εαυτό του απαιτεί. Βιώνει την αδυναμία του να ικανοποιήσει τον εαυτό του. Αναγνωρίζει αυτή την ανικανότητα. Δυσφορεί μέσα αυτήν την ικανότητα. Υποφέρει. Επομένως, αν κάνει τη χρήση, νιώθει ικανοποιημένος. Αλλά αυτή η χρήση κατάει 2 ώρες. Τη δράση. 3. Πόσο. Μετά. Επομένως, πολύ εύκολα, όπως είπα και στην αρχή,
η κατάθλιψη, το άγχος, η επιθετικότητα, η απογοήτευση, η ανασφάλεια, η ανεβεβαιότητα μπορεί να κυριαρχήσουν. Δεν ξέρω αν προχωρούν σε μια συνειδητή αυτοκτονική πράξη, που προχωρούν μερικές φορές. Αλλά χάνει αξία η ίδια η ζωή τους ως υπόσταση. Δεν έχει η ζωή τους αξία. Δεν έχει η ζωή τους μέλλον. Δεν έχει διορατικότητα. Δεν έχει τίποτα. Δεν έχει προοπτική. Έτσι λειτουργεί. Στον καπιταλισμό δεν λειτουργεί έτσι. Δυστυχώς, και εγώ πιστεύω ότι ζούμε ταυτόχρονα σε μια κοινωνία υποκρισίας. Δεν μπορεί να υπάρχουν γιγαντοαφίσες που να διαφημίζουν το Marlboro ή οποιοδήποτε σιγά και να γράφει το κάρμα βλάπτει σοβαρά την υγεία. Ό,τι βλάπτει σοβαρά την υγεία πρέπει να είναι αποκορυφμένο. Έτσι δεν είναι. Αλλά αυτό συμβαίνει. Ταυτόχρονα δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν δυσκολίες και προσφεύγουν στην εφορική δράση ουσίας και από την άλλη πλευρά του λόφου προσπαθούν να κάνουν κάτι άλλο. Να καλύψουν την απογοήτευση που δεν καλύπτεται. Και τα δύο στοιχεία συνεχώς λειτουργούν. Ουσιαστικά ζουν μέσα στην απογοήτευση. Μέσα στην οδύνη, μέσα στον πόνο. Το νιώθουν και το κατανοούν. Ξέρουν ότι αυτό που κάνουν δεν είναι σωστό. Ξέρουν ότι δεν είναι ευτυχία. Αλλά δεν πιστεύουν ότι μπορούν με άλλο τρόπο να το βρουν. Και αυτό είναι δυστυχώς το πολύ οδυνηρό. Είναι πολύ οδυνηρό. Και όχι μόνο αυτή. Και η αλκοολική. Πώς ξεπερνά δηλαδή μια ουσία, ένα ναρκωτικό, τον ψυχικό κόσμο και τον πνευματικό κόσμο του ατόμου και του προκαλεί σίγουρα εφορία. Αυτό δεν το αντιλαμβάνομαι. Είναι θέμα βιοχημίας. Είναι θέμα βιοχημίας. Πώς ένα ψήφωνο όταν το παίρνουμε περνά από ένα κέφαλο. Είναι θέμα βιοχημίας. Όλοι οι άνθρωποι, θα πω κάτι αιρετικό, αφήστε να ολοκληρώσω πριν σηκωθεί τις καρέκλες και με βρίζετε. Όλοι οι άνθρωποι κάνουν χρήση οπιούχων. Όλοι. Με ποια έννοια. Ότι στον εγκέφαλό μας έχουμε όλοι ενδορφίνες. Είναι κάποιες ουσίες που παράγει ο εγκέφαλός μας και οι οποίες μας βοηθούν, ανάλογα με την ποσότητα που έχει ο καθένα μας, να αντιμετωπίσουμε επόμενα γεγονότα. Από ένα πόνο χτυπήματος μέχρι ένα ψυχικό πόνο. Οι ενδορφίνες είναι εσωτερικά οπιούχα. Αυτές είναι οι ενδορφίνες. Όλα αυτά λοιπόν είναι επίπεδο βιοχημίας. Σε επίπεδο βιοχημίας δράει η ουσία. Είναι ένα φάρμακο. Μην ξεχνάτε ότι από το όπιο παράγονται φάρμακα. Πόσα αντιβιοχικά παράγονται από το όπιο. Τώρα έχουν αποσυρθεί βαλίου, είναι απογορευμένα, αλλά υπάρχει. Δρά ως φάρμακο. Για αυτούς είναι ένα φάρμακο. Σας είπα και προηγουμένως, είναι μορφή αυτοθεραπεία. Το επιλέγουν συνειδητά. Μέσα από αυτόν τον τρόπο θα αντιμετωπίσω την αδυναμία μου να αντέχω τα δύσκολα και τα επώδυνα, άρα να μην τα βιώνω. Αυτή είναι η λογική. Αλλά δυστυχώς δεν είναι θέμα λογικής. Μακάρι ένα θέμα λογικής. Μακάρι μπορούσαμε με μία συμβουλή να διορθώναμε. Είναι επίπεδο συναισθήματος. Και το λέω και κρατήστε το όλοι. Η λογική δεν μπορεί να ελέγξει το συναίσθημα. Το συναίσθημα επηρεάζει τη λογική. Δεν γίνεται το αντίθετο. Η λογική μπορεί να καταπιέσει το συναίσθημα. Να το υποτάξει. Αλλά δεν το ελέγχει. Αν δύο άτομα είναι ερωτευμένα, όλοι να πέσουν επάνω τους, για να τους κάνουν να μην είναι ερωτευμένοι, θα τους κάνουν να είναι πιο πεθασμένοι μεταξύ τους. Μπορεί να τους χωρίσουν. Μπορεί. Γίνεται. Αλλά το συνέστημα δεν θα το αλλάξουν. Αντίθετα, το συνέστημα επιδρά στη λογική. Αυτοί που είναι ερωτευμένοι, 10.000 άτομα του λένε ότι είναι λάθος και αν το κατανοούν είναι λάθος, δεν μπορούν να χωρίσουν. Κρατήστε το αυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και να πω και κάτι ακόμα. Δύο πράγματα να πω ακόμα, γιατί είναι πολύ σημαντικά για να καταλάβετε σχετικά με τις εξαρτήσεις. Το ένα είναι ότι στη ζωή μας ισχύει το ότι ό,τι νιώθει ο καθένας, αυτό είναι σωστό για αυτόν. Ό,τι νιώθει ο καθένας, αυτό είναι σωστό για αυτόν. Αν εγώ, εσείς μάλλον, είστε θυμωμένοι με μένα και έχετε χίλια άδικα που να είστε θυμωμένοι, αν πέσουν όλοι επάνω σας και εγώ μαζί να σας πείσω ότι κακώς είστε θυμωμένοι, θα σας εξοργήσουμε. Γιατί αυτό πιστεύετε. Πρέπει να σας αφήσουμε να το βιώσετε και μέσα από τη βίωση να καταλάβετε και αν έχετε δίκιο ή άδικο. Αν εγώ επιμένω να σας πείσω ότι κακώς είστε θυμωμένοι, να είστε σίγουροι ότι δεν ενδιαφέρομαι καθόλου για τα δικά σας συναισθήματα. Μα καθόλου. Προσπαθώ να ικανοποιήσω τα συναισθήματα μου που μου δημιουργήσε ο θυμός σας. Ένα αυτό. Και δεύτερον, ότι ο καθένας μας έχει μια οπτική γωνία για τη ζωή. Ο καθένας βλέπει τα πράγματα όπως θέλει. Θα μου επιτρέψω να πω ένα παράδειγμα. Με το παράδειγμα με το κλειδί. Τι είναι το κλειδί? Ένα μεταλλικό αντικείμενο το οποίο ανοίγει, κλείνει μια πόρτα. Δεν είναι έτσι ακριβώς. Είναι και πού είναι το κλειδί. Αν το κλειδί είναι έξω από την πόρτα, άρα μπορεί οποιοδήποτε να μας κλειδώσει, μπορεί να μας δημιουργήσει και το αίσθημα της φυλάξης. Αν είναι μέσα από την πόρτα, που μπορούμε εμείς να το κλειδώσουμε, δημιουργείται το αίσθημα της ασφάλειας.
Αυτά όλα επενεργούν και σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει την συναισθηματική ικανότητα να αντέξει τις δυσκολίες, τα δυσάρεστα και κυρίως τις αναβολές, ο εξαρτημένος δεν μπορεί να κάνει αυτό το απλό. Δεν θα φάω τώρα για να μην κόψω την όρεξή μου, γιατί σπίτι έχει πολύ καλό φαγητό και θέλω να πάω το φάω με όρεξη. Δεν μπορεί να το κάνει. Εδώ και τώρα και οπωσδήποτε πρέπει να κάνει τη χρήση. Καταλαβαίνετε ποια είναι η δυσκολία. Είναι πλήρως ευάλωτος. Απόλυτα ευάλωτος. Καταστροφικές συνέπειες της ενέργειας του Σαντάμ Χουσέιν έκανε μια εκστρατεία και φέρνει σε πέρας μια αποστολή του. Εάν όμως στείλουμε ψεκαστικά αεροπλάνα κατά το ίδιο σχέδιο, δηλαδή υπάρχουν κάπου εδώ στη γη που παράγονται όπλα και κάποια χημικά εργαστήρια παράγουν ουσίες. Εάν στείλουμε ψεκαστικά αεροπλάνα και ψεκάσουμε το φάρμακα και τα ξεριζώσουμε τα φάρμακα αυτά, μπορούμε με δορυφόρο να το κάνουμε, έτσι. Όπως μπορούμε να κάλλιστα έτσι όπως κάνουν εκστρατείες και ξέρουν οι στρατηγοί τους οποίους εμπιστευόμαστε τις τύχες των λαών μας, να εξοντώσουν αυτούς οι οποίοι παράγουν τις χημικές ουσίες. Έτσι απλά. Θα ήθελα να μου πεις, σε παρακαλώ, τι θα γίνει στην κοινωνία μας. Λοιπόν, λίγο να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Οι ουσίες που κυριαρχούν αυτή τη στιγμή στον χώρο των εξαρτημένων, των παράνομων ουσιών, ήταν ουσίες που κατά καιρούς ή είναι ουσίες που και τώρα είναι οικονομικά και επιστημονικά πολύτιμες. Το χασίσας, παραδείγματος χάρη, ήταν αιτία που γίναν πόλεμοι. Για την ειδική κάναβη γίναν πόλεμοι. Οι Ρωμαίοι κάψαν πόλεις για την ειδική κάναβη, διότι από την ειδική κάναβη βγάζανε ρούχα από μεγάλες ικανότητες, μεγάλες αντοχής και κυρίως σκοινιά. Και τότε τα σκοινιά για τα καράβια τα συγκεκριμένα ήταν τελείως απαραίτητα. Η κοκαίνη αυτή τη στιγμή για τους Ίγκας στο Περού ή στη Βολιβία κτλ. Είναι απαραίτητη. Διότι κατεβαίνουν στα 500 μέτρα, 600 μέτρα κάτω από τη γη και πρέπει να δουλεύουν σε ανθρακοριχεία και του είναι απαραίτητα τα φύλλα κόκκας να τα μασάν γιατί προκαλούν διαστολή του αναπνευστικού συστήματος και αναπνέουν καλύτερα και αντέχουν τη μειωμένη ποσότητα οξυγόνου. Του είναι απαραίτητα. Η ηρωίνη προέρχεται από το όπιο. Το όπιο χρησιμοποιείται για δεκάδες φάρμακα. Για δεκάδες φάρμακα χρησιμοποιείται το όπιο. Και άμα θέλετε να συζητήσουμε και λιγάκι πιο ανοιχτά, γιατί δεν βλέπω παιδί εδώ μας και μπορεί να μιλήσουμε, από πλευράς φαρμακοτεχνικής είναι και πιο αθώα ουσία. Από πλευράς παρενεργειών δηλαδή, αν επιθυμεί τον ιό, είναι πιο αθώα. Η θάνατη πρόκειται προηγούνται από άλλα πράγματα που δεν έχουν σχέση με τη σύνθεση. Επομένως, δηλαδή, η καταστροφή δεν ξέρω κατά πόσο θα ήταν ωφέλιμη σε επίπεδο πλέον οικονομικών ή άλλων σχέσεων, εργασιακών κτλ. Δεύτερον, επειδή είμαι μέλος της Εθνικής Επιτροπής Έγκαιρης Προειδοποίησης για νέες ουσίες και νέους τρόπους χρήσης, σας προφέρω ότι κάθε μέρα βγαίνει μια νέα ουσία. Μα κάθε μέρα ανακαλύπτεται μια καινούρια εξαρτητική ουσία. Δεν πάει να καταστρέψεις εσύ. Θα ξαναγίνει. Αν δηλαδή καταστρέψουμε αυτό, εντάξει, θα κυριαρχήσει ο αλκοολισμός. Θα κυριαρχήσει κάτι άλλο. Μπορώ να σας πω παραδείγματα για την Ολλανδία. Έτσι. Η Ολλανδία ήταν η μητέρα των υποκαταστάτων. Δώστε υποκατάστατα για να σώσουμε τον κόσμο που πεθαίνει. Οι ίδιοι από το 2000 ομολογούν ότι ναι, μεν βγάλανε εκτός μόδας τα οπιούχα μέσω της μεθαδόνης και των υποκαταστάτων, αλλά αυτή τη στιγμή έχουν μια τρομακτική έξαρση στην κατάχρηση χασίς, αλκοόλ, κοκαίνης, κρακ και έκσταση. Έχουν πια θανάτους από κρακ και από έκσταση. Κάνονται αυτή τη στιγμή γίνεται χρήση κοκαίνης με κεταμίνη. Την κεταμίνη τη χρησιμοποιούν οι παρκένες εδώ κτηνίατρος. Χρησιμοποιούν κτηνίατρο σαν αισθητικό. Υπάρχει φοβερή χρήση του φεντανίλ. Το φεντανίλ είναι προαναισθητικό. Το δίνουν οι αναισθησιολόγοι ως προαναισθητικό. Ήδη έχουμε θανάτους αναισθησιολόγων. Θεωρείται άλλος των ναρκωτικών αναισθησιολόγων. Έχουμε θανάτους δύο αναισθησιολόγων με υπερβολική χρήση φεντανίλ. Τι να πρωτοπρολάβεις. Είμαι ξεκάθαρος και το συζητούσαμε και έξω. Και το ερώτημα είναι ξεκάθαρο. Σας καλώ όλους να μου απαντήσετε. Μην με απαντάτε φωναχτά. Κρατήστε από μέσα, αλλά απαντήστε. Εχθρός μας είναι η ηρωίνη. Εχθρός μας είναι η κοκαίνη. Εχθρός μας είναι το αλκοόλ. Εχθρός μας είναι το χασίς. Δηλαδή η εκάστοτε ουσία ή εχθρός μας είναι η εξάρτηση. Η οποία θα οδηγήσει το άτομο στον εξαρτησιογόνο παράγοντα. Αυτό πρέπει να απαντήσουμε. Η απάντηση είναι αυτή. Και είπα και κάτι βαρύ έξω. Ότι δεν ξέρω κατά πόσο. Λίγο να ξεκαθαρίσω πράγματα γιατί από το που έβαλες βάζει θέμα και υποκαταστάτα. Τι γίνεται με τα υποκατάστατα. Θα τα καταργήσουμε. Το υποκατάστατο είναι τεχνητό, βγαίνει από εργαστήριο.
θα το καταργήσει με τη λογική τη δική σου και του υποκατάστατου. Μεθαδιών υπέρνουν. Και παράνομο, όχι μόνο στα προγράμματα του υποκαταστάτων. Τι γίνεται με τα υποκατάστατα, ποια είναι η θέση των υποκαταστάτων. Και εδώ η συζήτηση ανοίγει. Ποιοι είπαμε είναι εξαρτημένοι, ας πάρουμε αυτή τη συζήτηση για να καταλάβεις πού πάμε. Ποιοι είναι εξαρτημένοι. Είπαμε οι άνθρωποι που δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν δυσκολίες καθημερινότητας, δεν μπορούν να διαχειριστούν επώδυνα συναισθήματα, επομένω τι κάνουν, θέλουν να ξεφύγουν. Αυτά όμως είναι συστατικά της πραγματικότητας, τι επιλέγουν να περάσουν στον πραγματικό κόσμο. Πώς περνάνε, πέρασαν καμιά ουσία, έτσι δεν είναι. Ωραία. Από την άλλη πλευρά του λόφου, η σχέση ουσίας ανθρώπου δημιουργεί τρεις ομάδες χρηστών. Τους υποψήφιους χρήστες, που είναι η μεγαλύτερη και πιο ευάλωτη ομάδα, μαθητές, παιδιά, έφηβοι, σπουδαστές, φοιτητές. Τους νυν χρήστες, που είναι η δεύτερη ομάδα, και τους τέος χρήστες. Και εγώ, και επειδή η χορήγηση υποκαταστάτων συμβαδίζει και πρέπει να το ομολογήσουμε όλοι, με τις διάφορες κραυγές που ακούγονται περί διαχωρισμού σε μαλακά και νόμιμα. Έτσι δεν είναι. Συμφωνείς. Πολύ ωραία. Πέστε μου, ποιος έχει το ηθικό δικαίωμα, ποιος έχει το κοινωνικό ανάστημα να πει σε ένα παιδί. Έχεις το δικαίωμα να ξεφεύγεις από τα προβλήματά σου. Μην τα αντιμετωπίζεις. Μην προσπαθείς να τα λύσεις. Απέφευγε τα. Αλλά πρόσεξε καλά, κολόπεδο. Κάνε χρήση ουσίας μαλακής και νόμιμης. Όχι σκληρής και παράνομης. Σκέψου ένα μήνυμα. Ή σκέψου να πεις ότι εξαρτημένος είσαι και εξαρτημένος θα μείνεις. Μια ζωή. Και είμαι εγώ εδώ, το επίσημο κράτος, η ευνομούμενη πολιτεία. Εμείς είμαστε ευνομούμενη πολιτεία. Έτσι, η επιστημονική κοινότητα να σου δίνω τη δόση. Δωρεάν, νόμιμα, σε συνθήκες υγιεινής, φτάνω μου χαρά στην κοινωνική βιτρίνα. Και σκέψου το μήνυμα λίγο και τι θα κάνεις. Από την άλλη, σαφώς και τα υποκατάστατα βοηθούν πάρα πολύ στη μείωση της βλάβης σε κάποιο επίπεδο. Έλεγα έξω. Πραγματικά είναι η πολιτική λύσεων η πολιτική των υποκαταστάτων. Είναι προοδευτική πολιτική όμως να λέμε θα σε κρατάω μια ζωή εξαρτημένο. Τα υποκατάστατα σημαίνει όπως είναι κάτι αντίστοιχο με το αλκοόλ. Είσαι αλκοολικός, θα σου πω εγώ. Θα παίρνεις όση δόση αλκοόλ θέλω εγώ και από το κρασί που θέλω εγώ. Τίποτα άλλο. Θα το κρατήσεις. Βλέπεις, δεν είναι η καταστροφή. Δεν είναι να καταστρέψουμε την ουσία. Το θέμα είναι να μπορέσουμε να περιορίσουμε την εξάρτηση. Να μην υπάρχουν εξαρτημένοι. Ο εξαρτημένος θα βρει τρόπο. Τι θα κάνεις. Η Ελλάδα βρήθη από μανδραγόρα και τάτουρα. Βρήθη. Ειδικά η Κατερίνη από μανδραγόρα είναι γεμάτη τα βουνά σας γύρω-γύρω. Υπάρχουν και τραγούδια. Με αυτό το μανδραγόρα μεγάλο. Μην μου πείτε ότι είναι κανείς τόσο αφελής που να νομίζει να πιστεύει ότι εκστασιαζόταν η πυθία του Μασόντα στη Φεδάφνη. Σαφώς και όχι. Οι αρχαίοι Έλληνες κάναν χρήση παρεστησιογόνων, ψεύδεστησιογόνων ουσιών. Λοιπόν, τι να πρωτοκαταστρέψεις. Ας αφήσουμε τις καταστροφές. Και πώς θα το καταστρέψεις, μου λες. Εδώ το δείχνει. Αναφέρεται συγκεκριμένα ονόματα. Απεδείχθη ότι η CIA είχε παρεμβεί στην διακίνηση κοκαίνης ώστε να εξασφαλίσει έσοδα για να εξοπλίσει τους κόμβους εναντίον του καθεστώτος της Νεκαράγουας. Τι θα πρωτοβείς εσύ. Αυτό καλούμαστε να κάνουμε εδώ. Ας μείνουμε αυτό που είμαστε. Ευαίσθητοι άνθρωποι που βρισκόμαστε εδώ για να ανταλλάξουμε ιδέες και γνώμες και ας κινητοποιήσουμε την ευαισθησία και την εσωτερική μας συναισθηματική και ψυχική ισορροπία για να συνεργαστούμε εναντίον ενός κοινού προβλήματος. Γιατί δεν έχουμε πρόβλημα. Κύριε Γεωργάκη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα, ιδιαίτερα με τις συνθήκες αυτές. Ήταν μια περιπέτεια για εσάς, ειδικά στο Μαδρίτη με τα πολλά χρόνια. Ελπίζω να γυρίσετε πίσω και για μας ήταν μια ευχάριστη περιπέτεια. Θέλω να σας ευχαριστήσουμε γιατί μας ξεδιαλύνατε ότι η εξάρτηση τελικά δεν είναι μόνο τα διάφορες ουσίες, αλλά ένα πλήρες, ένα σύνολο εξαρτήσεων, τις οποίες αναλυτικά είμαστε σε διαλύνατε. Αν κατάλαβα καλά, οι εξαρτηματικές προσωπικότητες είναι δηλαδή άτομα τα οποία είναι ευαίσθητα συναισθηματικά, με μειωμένο αυτοσεβασμό, και αν ναι, πώς μπορούμε να ξεπεράσουμε, να βοηθήσουμε όλα τα παιδιά αυτά, έτσι ώστε να ξεφύγουν από τις εξαρτήσεις. Ένα δεύτερο σκέλος θα ήθελα σχετικά με τις ενδορφίνες. Γνωρίζουμε ότι είναι το φυσικό το φυσικό ναρκωτικό, το οποίο σε ορμονική βάση, το οποίο βοηθάει να έχουμε τη χαρά, την ευθυμία, γενικά δηλαδή την ψυχική ισορροπία. Ένας που κάνει χρήση ηρωίνης, νομίζω μετά από 6 ή 8 εβδομάδες, καταστρέφουν τελείως οι υποφύσεις αυτές και για να μπορέσουν να ξαναλειτουργήσουν θα χρειαστεί μια περίοδο 4-5 χρόνων. Είναι δυνατόν ένας άνθρωπος ο οποίος πέσει στην ηρωίνη
να μπορέσει να ξαναγίνει φυσιολογικός. Πες μου. Λοιπόν, θύμισε μου λίγο μόνο αυτή την πρώτη ερώτηση. Λοιπόν, υπάρχουν δύο βασικά χαρακτηριστικά. Καταρχήν, θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι με την έννοια εξαρτητική προσωπικότητα, δηλαδή μια προσωπικότητα που δημιουργεί τη υπόνοιση, τη βεβαιότητα ότι κάποια στιγμή θα οδηγηθεί στην εξάρτηση, δεν υπάρχουν. Δεν έχουν καταγραφεί μέχρι τώρα. Δεν μπορούμε να τις ονοματίσουμε. Και καλό είναι να το αποφεύγουμε, γιατί θα πέσουμε πιθανώς σε νεοδερβινιστικές απόψεις. Δεν ξέρω αν θυμάστε κάποιο και τον περίεργο Λαμπρόζο που είχε βγει κάποτε και έλεγε να δω το πρόσωπό σου και να σου πω τι θα γίνεις. Και έλεγε, εσύ θα γίνεις κακοποιός, εσύ θα γίνεις παπάς, εσύ θα γίνεις δάσκαλος, εσύ θα γίνεις εγκληματίας. Δεν μπορούμε να το κάνουμε. Η έλλειψη αυτοπεποίθησης και σιγουριάς αναπτύσσεται μετά. Πότε? Ο εξαρτημένος είναι άνθρωπος που έχει υψηλού βαθμού ευαισθησία, φαντασία και οξυδέρκεια. Επομένως, επώδυνα συναισθήματα ή οξέα συναισθήματα, που για μας μπορεί να περάσουν και αδιάφορα, να μην μας ενοχλήσουν. Σε αυτό δημιουργεί αφόρητες καταστάσεις. Καλείται λοιπόν αφεαυτού να τις αντιμετωπίσει. Όταν βλέπει ότι δεν μπορεί να τις αντιμετωπίσει, από τη μία πλευρά μοιραία προσφεύγει σε κάποιο εξαρτησιογόνα παράγοντα και από την άλλη πλευρά γεμίζει απογοήτευση. Αυτά έρχονται μετά και ταυτόχρονα. Και αυτό δημιουργεί ένα τεράστιο, μα τεράστιο πρόβλημα. Τώρα, όσον αφορά την αδελφή, αυτά είναι υπόνοιες, δεν έχουν αποδειχθεί. Δηλαδή, ότι μετά από ένα τόσο χρονικό διάστημα καταργούνται οι ενδορφίνες. Σαφέστατα, όταν παίρνεις εξωτερική ενδορφίνη, που είναι μάλιστα πολύ πιο ισχυρή από την εσωτερική, η εσωτερική ενδορφίνη πάβει να έχει λόγο. Άρα και οι υποδοχές που την παράγουν δεν το κάνουν. Αυτό είναι αποδεδειγμένο. Εντάξει. Αν όμως καταργείται πλήρως, δεν είναι αποδεδειγμένο. Ένα. Δεύτερο, είναι ο χρόνος αποκατάστασης ενδορφίνης, της παραγωγής ενδορφίνης σε φυσιολογικό επίπεδο, σε επίπεδο δηλαδή που να ανταποκρίνει τις ανάγκες του ατόμου. Δεν έχει καταγραφεί πόσο είναι. Και μπορώ να σα πω πολλά πράγματα που δεν έχουν καταγραφεί. Γι' αυτό όμως λέμε ότι θα πρέπει πλέον να δούμε και ποιες είναι οι μορφές απεξάρτησης. Το ιατροκεντρικό μοντέλο, το οποίο έχει επικρατήσει αυτή τη στιγμή στη χώρα μας, καλώς ή κακώς φαίνεται ότι η συντριπτική πλειοψηφία του ελληνικού λαού, αν αυτή εκφράζεται μέσα από τη δύναμη των δύο μεγάλων κομμάτων, όχι των δύο, των τριών, γιατί και ο συνασπισμός έχει συμφωνεί σε αυτό, είναι να προχωρήσουμε στη λογική των υποκαταστάτων. Δηλαδή, στη χορήγηση μια ουσία ισοδύως μέχρι να να πεθάνει να είναι μονίμως εξαρτημένος από ένα τεχνητό οπιούχο, από οπιοειδές. Αν δούμε σε αυτή τη λογική, για να δούμε λοιπόν πώς λειτουργεί, θα πρέπει να παραδεχθούμε ότι δεν μπορούμε να καταγράψουμε τι ακριβώς συμβαίνει με τους υποδοχείς. Φαίνεται ότι πραγματικά η εξάρτηση δεν είναι αρρώστια. Άρα η απεξάρτηση δεν είναι θεραπεία. Πρέπει λοιπόν όταν καλείται ένα άνθρωπο, ένα άτομο να απεξαρτηθεί, και όπως είπε προηγουμένως, σε μια διαδικασία συνεργασίας όλου του περιβάλλοντος, κυρίως βέβαια των γονέων του ίδιου και του θεραπευτικού προσωπικού, θα πρέπει να, όλο αυτό να στοχεύει σε μια κατεύθυνση όπου το ίδιο το άτομο θα πρέπει να αναδομήσει τη συμπεριφορά του. Γιατί τι νομίζετε είναι απεξάρτηση? Τι νομίζετε είναι απεξάρτηση? Τίποτα δεν είναι. Στην πράξη είναι δύσκολο να γίνει, αλλά ως οντότητα δεν τίποτα. Πρέπει να ξεράσει ό,τι αρνητικό έχει μέσα σου και μετά να μάθει να αντιμετωπίζει τα δύσκολα και να συμπληρώσει το δεκανίκη τη ουσία. Αυτή τελικά είναι. Μην με νομίζετε κανένα σοφό, τίποτα δεν είναι. Τίποτε. Ακούσε είναι η τεχνική που θα το κάνεις και πρέπει να θέλει ο ίδιος ο χρήστης. 95 με 99% είναι επιτυχία του ιδίου. Αυτός αλλάζει. Λοιπόν, είναι να δούμε τη συμπεριφορά σου. Ταυτόχρονα όμως πρέπει να του δώσει τη δυνατότητα κοινωνικών δεξιοτήτων τις οποίες έχει χάσει. Και δεύτερον, τη δυνατότητα να έρθει σε επαφή με πράγματα τα οποία δεν γνώριζε ή αν τα γνώριζε, δεν ήξερε τι χαρά θα του προσφέρουν, ώστε μέσα από αυτά να πάρει τις απολαύσεις που πραγματικά μπορεί να αρχίσουν να φύγουν λόγω της κινητοποίησης της παραγωγής της ενδορφίνης. Αν λοιπόν προσεγγίσεις το άτομο και του πεις, εγώ σου αλλάζω συμπεριφορά για να μην χρησιμοποιείς ουσία, αλλά δεν σου δίνω άλλες διεξόδους. Προεπαγγελματικής κατάρτισης, επαγγελματικού προσανατολισμού, κοινωνικών δεξιοτήτων, δράσεων πολιτιστικών ή εθνικών, αυτό το άτομο θα γεμίσει με αναπολία, έχεις απόλυτο δίκιο. Αλλά δεν ξέρουμε σε πόσο χρόνο αποκάθεσαι της. Εδώ δεν ξέρουμε πώς πεθαίνει. Ένας εξαρτημένος, δεν ξέρει κανείς πώς πεθαίνει. Λέμε πνευμονικό ήδημα. Πώς προκαλείται αυτό το πνευμονικό ήδημα, κανείς πια δεν ξέρει. Δεν ξέρει, ακόμα η επιστήμη δεν μπορεί να απαντήσει. Δημιουργείται διαπερατότητα των μικροβλυκοειδών και βγαίνουν αγκία στον μεσογειακό χώρο και προκαλεί το ίδρυμα. Είναι αλλεργική αντίδραση στις προσμίξεις. Κανείς δεν ξέρει. Το μόνο που ξέρουμε πια μπορούμε να πούμε είναι ότι αυτό το περίφημο περί υπερβολικής δόσης δεν ισχύει. Δεν ισχύει. Είναι υπερβολικά νοθευμένη δόση. Αυτό ισχύει. Ή τυχαίο σύμπτωμα. Κάνετε εσείς 50 χρόνια χρήση, την ίδια χρήση με τον ίδιο τρόπο και μια μέρα τυχαίνει να την κάνετε όρθιος. Και τη μέρα που την κάνετε όρθιος έρχεται και μια υποτασική κρίση ταυτόχρονα. Εκείνη η υποτασική κρίση μετατρέπει τη συνήθι δόση σε τοξική.
Αυτό λοιπόν που θέλω να πω είναι ότι πραγματικά για να μπορέσει ένας άνθρωπος να αντιμετωπίσει καταρχήν, ο εξαρτημένος με το που βγαίνει από την εξάρτηση, να ξέρετε, βλέπει μπρος του και βλέπει Γολγοθά και κοιτάει πίσω του και το βλέπει έρημο. Σίγουρο. Πρέπει να πάρει στοιχεία και άλλα πέρα από αυτό που λέμε θεραπεία μέσα εισαγωγικά, ώστε να μπορέσει να νιώσει, αν όχι την ευτυχία, τουλάχιστον να νιώσει τη δράση, τη δραστηριότητα, τη συμμετοχή στη ζωή. Γιατί αλλιώς έχει τεράστιο πρόβλημα. Έχεις δίκιο σε αυτό, απόλυτο. Αλλά δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Ο άλλος τρόπος είναι ο κεντρικός. Μέχρι να τελειώσει, θα παίρνει το κεντρικό στόχο σου. Υπάρχουν δύο τρόποι. Ξεκάθαρα. Εγώ είμαι οπαδός του τρόπου του μη υποκαταστατού, διότι είμαι εχθρός της. Έχω δηλώσει τον εαυτό μου ως εχθρό της εξάρτησης. Πολεμώ την εξάρτηση. Αν είναι να αντιμετωπίζω σήμερα την ηρωίνη, αύριο την κοκαίνη, μεθαύριο βλέποντας, θα πάω σε ιατροκεντρικό μοντέλο. Παρότι γιατρός, έχω ακολουθήσει μια πιο κοινωνικολογική προσέγγιση του προβλήματος. Δεν ξέρω αν ικανοποιεί η απάντηση, αλλά πιστεύω. Δεν ξέρω αν είναι έντιμο να το κάνω. Θα σου απαντήσω περιφραστικά. Ας κάνω και εγώ την πονηριά μου. Λοιπόν, εμείς κάναμε ένα follow-up του προγράμματος. Εμείς είμαστε ανοιχτό πρόγραμμα. Είναι σημαντικό. Δηλαδή τα παιδιά έρχονται το μεσημέρι, 2,5 ώρα και μένουμε 9,5 το βράδυ. Το πρωί όμως πηγαίνουμε στη δουλειά ή τους προωθούμε σε σχολική μονάδα. Έχουμε κάνει σχολική μονάδα, κανονική σχολική μονάδα. Παίρνουν ένα πολιτήριο. Είτε ή γυμνασίου ηλικίου. Και το απόγευμα γυρνάει στην οικογένεια. Γι' αυτό και η οικογένεια υποχρεωτικά συμμετάσχει στην διαδικασία απεξάρτησης του παιδιού. Κάναμε ένα follow-up λοιπόν της πενταετίας 1998-2003 και το κάναμε το 2005 το follow-up, που είναι σημαντικό, δηλαδή αφήσαμε και άλλα 2 χρόνια από τη λήξη πενταετία. Το ποσοστό είναι τεράστιο επιτυχίας. Αλλά μην περιμένεις το που πριν περάσει δεκαετία. Γιατί ένας άνθρωπος πρέπει να είναι έντιμος και θέλει να κάνει πραγματικά επιστημονική προσέγγιση και έρευνα, πρέπει να αφήνει τουλάχιστον μια δεκαετία για να μπορεί να επιβεβαιώσει τα ποσοστά του. Είχαμε άνθρωπο που ήταν 8,5 χρόνια καθαρός και μετά από 8,5 χρόνια υποτροπίας και ένα μήνα μας πέρασε. Όχι από το πρόγραμμα, στο πρόγραμμα που είναι. Δεν μπορώ να το βεβαιώσω. Ύστερα, τελευταία αρχίζει πλέον και αποδεικνύεται ότι υπάρχει συνοσηρότητα. Υπάρχει συνοσηρότητα. Δηλαδή, ένα μεγάλο ποσοστό εξαρτημένων ανθρώπων είχαν μια ή λανθάνουσα ισχυρά νεύρωση ή μια υφέρπουσα ψύχωση. Δηλαδή, κρυβόταν μια σχιζοφρένεια, μια μανιπερτική κατάσταση πίσω, που η χρησιμοποίηση αυτή τη ουσία, τη οποιαδήποτε ουσία, ειδικά τη ηρωίνη, δρούσε φαρμακευτικά. Δηλαδή ο άνθρωπος αυτός αντί να πάρει αντιψυχωσικά, έπαιρνε ηρωίνη και ήταν πολύ καλά. Αυτό αποκαλύφθηκε πρόσφατα με τις πρόσφατες εξετάσεις. Δυστυχώς με αυτούς τους ανθρώπους υπάρχει ένα τραγικό γεγονός που θεωρώ και ντροπή και δική μου να το πω. Τα προγράμματα δεν τους στέλνουν, γιατί λένε «Α, δεν δικό μας είναι αντικείμενο, είναι τομέας της ψυχιατρικής και οι ψυχίατροι δεν το δέχονται γιατί λέει «Μα αυτός είναι εξαρτημένος». Και δυστυχώς αυτοί οι άνθρωποι και η οικογένειά τους υποφέρουν πραγματικά. Ελάτε, θέλετε λίγο μπροστά, γιατί βιντεοσκοπείται η ομιλία. Τώρα αυτά που βιώνουμε εμείς οι καθηγητές, ζώντας με τα παιδιά και φυσικά η ευαισθησία μας και η ανησυχία μας είναι ότι έχουμε μπροστά μας ανθρώπους υποψήφιους εξαρτημένους. Η αγωνία μας είναι πώς θα μπορέσουμε να διαπιστώσουμε ότι υπάρχει μια τάση στα παιδιά αυτά και με ποιο τρόπο θα μπορέσουμε να περιορίσουμε την πιθανότητα να φτάσουν τέτοιες επιλογές. Γιατί με ανησύχει σε κάτι πολύ σημαντικό που είπατε σήμερα, κύριε Τωρκάκα, ότι δεν φταίνει η πολιτική, αλλά φταίνει η πραγματική εξουσία που δεν διαμορφώνει ανθρώπους στην κοινωνία μας τέτοιους, που να αποφεύγουν τις εξαρτήσεις. Και εγώ σκέφτομαι ότι στα σχολεία μας ίσως δεν γίνεται τίποτα στην κατεύθυνση αυτή. Δεν γίνεται προγραμματισμένα, δεν γίνεται μελετημένα. Δεν γίνεται με... Δεν γίνεται με ένα σωστό προγραμματισμό, δεν γίνεται κάτι με αστρολόγιο πρόγραμμα. Αναλωνόμαστε με απολυθωματικές σε πολυθωματικές διαδικασίες και επικοινωνόμαστε σε πράγματα που τα παιδιά τα ίδια δεν τα βοηθάνε. Γιατί τι να το κάνω εγώ το παιδί που θα μεγαλώσει με προβλήματα, το παιδί που δεν θα έχει καλές προσωπικές σχέσεις,
το παιδί που δεν μπορεί να ενταχθεί ομαλά στην κοινωνία, το παιδί που θα αναζητήσει κάποια στιγμή τη σωπημένη ουσία για να νιώσει καλύτερα. Και εκείνο που θέλω να σε ρωτήσω είναι, μπορούμε εμείς να περιορίσουμε αυτές τις πιθανότητες από τα παιδιά στο σχολείο και φυσικά και στην οικογένεια. Και αυτό αφορά πάρα πολλούς γονείς. Από τα δύσκολα, από τα εύκολα, από τα οξέα, από τα χαλαρά. Λοιπόν, θα ξεκινήσω πρώτα από τη διοντολογία και την ευγένεια. Η διοντολογία και η ευγένεια επιβάλλει να σέβεσαι πάντα τους διακριτούς ρόλους. Και εγώ ως φιλοξενούμενος είμαι προηγουμένως δύο φορές να σου πει να τους προσέξω. Το τι θα κάνει ένα σχολείο ότι τη στιγμή θα διαπιστώσει κάποιο πρόβλημα, θεωρώ πρόβλημα λειτουργίας, θεωρώ ότι είναι ένα αντικείμενο το οποίο εντάσσει στο πεδίο των κέντρων πρόληψης. Θεωρώ ότι τα κέντρα πρόληψης, αν συνεργάζονται καλά με τους θέατρους αθλητικής υγείας και τα σχολεία, θα μπορούν να αντιμετωπίσουν πάρα πολλά αυτά τα προβλήματα και να δώσουν κατευθύνσεις και να στηρίξουν καθηγητές δασκάλους. Ουσιαστικά, τι είναι οι καθηγητές και οι δάσκαλοι, να ξεκαθαρίζουμε τα πράγματα ένα-ένα. Το παιδί, από τη στιγμή έχουμε πρόβλημα γενικότερα στην αγωγή ενός παιδιού. Έχουμε γενικότερο πρόβλημα στην αγωγή ενός παιδιού. Συνεχίσω αυτό. Θα πρέπει να δούμε ότι καταρχήν μέσα από τα κέντρα πρόληψης και τη συνεργασία να βοηθηθούν οι δάσκαλοι καθηγητές. Τι είναι οι δάσκαλοι καθηγητές και ποιο είναι το πρόβλημα. Αυτή τη στιγμή έχουμε πρόβλημα αγωγή των παιδιών μας. Γιατί έχουμε πρόβλημα αγωγή των παιδιών μας, γιατί απλούστατα πλέον η φύση και θέση και καταβολή έχουμε χρεοκοπήσει. Είναι, μάλλον έχουμε ευνουχιστεί. Και έχουμε ευνουχιστεί για τον απλούστατο λόγο ότι ο αποκλειστικός τρόπος εκπαίδευσης ενός παιδιού μέχρι πριν από 50 ετία τουλάχιστον στηριζόταν στους γονείς που είναι η φύση παιδαγωγή και στους δασκάλους, καθηγητές, προπονητές, ιερωμένους που ήταν η θέση. Έτσι. Έτσι είναι τα πράγματα. Δυστυχώς τα πράγματα έχουν αλλάξει. Και έχουν αλλάξει πρώτον. Και γιατί έχουν αλλάξει τα οικονομικά και κοινωνικά δεδομένα, και γι' αυτό μίλησα για εξουσία. Προχθές διάβαζα μία έκθεση του ΙΕ και έλεγε ότι αν η έκθεση του ΙΕ, προσέξτε, δεν είναι κανένας παραστατικός μηχανισμός, έλεγε ότι αν φορολογηθούν κατά 4% παραπάνω οι 120 πιο πλούσιοι άνθρωποι του κόσμου, 4% παραπάνω, πιθανόν δεν το καταλάβουν κιόλας. Οι 120 πλούσιοι άνθρωποι του κόσμου θα εξασφαλιστεί τροφή, στέγη, εκπαίδευση και φαρμακοβιωτική περίπτωση σε 1 δισεκατομμύριο κατοίκου ζωή. Για αυτούς μίλησα. Διότι δεν πιστεύω ότι υπάρχει έστω και ένας εκλεγμένος πολιτικός σε τοπικό ή εθνικό επίπεδο που να μην ενδιαφέρεται για αυτό το 1 δισεκατομμύριο. Ό,τι και να πιστεύει. Σίγουρα θα προσπαθήσει με τον δικό του τρόπο, την δική του ιδεολογία και τη μεθοδολογία να βοηθήσει αυτούς τους ανθρώπους. Έχουμε λοιπόν έλλειμμα αγωγής. Γιατί έχουμε έλλειμμα αγωγής? Διότι ουσιαστικά πλέον δεν μπορεί το παιδί να εκπαιδευτεί από αυτούς που θα έπρεπε να εκπαιδευτεί. Και δεν μπορεί να εκπαιδευτεί σωστά. Να σας πω τα παραδείγματα. Θα ξεκινήσω πρώτα με τους γονείς. Έτσι. Μέχρι πρόσφατα, μέχρι κάποια ηλικία, οτιδήποτε έμαθε ένα κοριτσάκι όταν έφτανε στην εφηβική ηλικία, για την αμινορίαση, για την εγκυμοσύνη, για το σεξ, του μάθαινε από τη μητέρα. Τώρα, αν παιδάκι 9 χρονών στη Θεσσαλονίκη, δεν ξέρω στην Κατερίνη, παίρνω στο κέντρο τη πόλη, στην Τζάντα, για να πάει στο σχολείο και να γυρίσει, περνάει από 10 περίπτερα, που έχουν κρεμασμένα 20 περιοδικά, με όλες τις δυνατές τάσεις και φάσεις σεξουαλικής μορφής. Τι να του πει η μάνα. Πατάει ένα κουμπί στη τηλεόραση και μαθαίνει οτιδήποτε. Περί σεξ, οικονομίας, βίας, όπλων και μάλιστα με έναν τρόπο που όχι αντίλογο, ούτε διάλογο δεν επιτρέπει. Και όχι μόνο αυτό, είναι επενδυμένο με χρώμα, με ένταση, με ήχο που το καθυποβάλλει. Βγαίνει η οικογένεια απ' έξω. Στα βασικά στοιχεία και σε πολλά άλλα. Διατηρεί ακόμα τη σχέση, αλλά δεν έχει την αποκλειστικότητα. Δεν την έχει. Δεύτερο. Ότι όσον αφορά την οικογένεια, πλέον εμφανίζονται όλες και περισσότερες εξαρτησιογόνες οικογένειες. Αν σας ρωτήσω και αν θέλετε μετά μπορούμε να το ανοίξουμε το θέμα, τι είναι εξαρτησιογόνες οικογένειες. Ποιες είναι οι πιο εξαρτησιογόνες οικογένειες, είμαι σίγουρος ότι. Σηκώστε χέρι, τι θεωρείτε ότι του διαζευμένου γονεί, θα σηκώσετε και μερικοί και τα δύο χέρια. Έλα που δεν είναι. Υπάρχουν άλλε μορφέ εξαρτησιογόνων οικογενειών που μάλιστα δεν φαίνονται καθόλου. Και φαίνονται είναι και πολύ καλά λειτουργικά στημένε μέσα στην οικογενειακή γωνία ακόμα, στο κοινωνικό ιστορικό. Πάμε στο σχολείο. Το σχολείο πλέον έπαψε να είναι φορέα πολιτισμού, μόρφωση και καλλιέργεια, έτσι δεν είναι. Ουσιαστικά, τώρα άκουσα ότι είστε και εσείς μέσα στην εκπαίδευση, η εκπαίδευση πλέον παράγει εξειδικευμένους εργάτες. Πνευματικούς ή χειρονάτες, ανάλογα τι τους πηγαίνει. Αυτό κάνει. Και το κάνει γιατί αυτό επιβάλλει μια συγκεκριμένη πράγμα. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Άρα λοιπόν και η εκπαίδευση θέλει την εξαίρεση. Η δε εκκλησία που κάποια στιγμή είχε μια φοβερή επιρροή επάνω στους ανθρώπους,
Χάρη την αξία της, γιατί οι άνθρωποι χάσαν λόγω του προηγουμένου που σας είπα την πνευματικότητά τους. Η Εκκλησία μόνο το πνευματικό στοιχείο έχει. Δεν έχει τίποτα άλλο να κάνει. Μέσα από το πνευματικό στοιχείο μπορεί να προωθήσει. Ουσιαστικά λοιπόν, ζούμε σε μια κοινωνία η οποία δεν έχει αξίες, δεν έχει ιδανικά. Να σας πω κάτι, μην σας φανεί οξύ, μην σας φανεί κακό αυτό που λέω. Προτιμούσα την εποχή εκείνη που μαλώναμε για τα πολιτικά. Εγώ προσωπικά την εκτιμούσα. Υπήρχαν οι από εδώ, υπήρχαν από εκεί, συγκρούμασταν, μαλώναμε, αλλά γιατί? Γιατί ο καθένας πίστευε ότι κάτω από την ιδεολογική του σημαία πάλευε έναν καλύτερο κόσμο. Τώρα τι είμαστε? Τα όνειρά σου κόκκινα, τα όνειρά μου άσπρα, ρούχα μαζί που πλήθηκαν και έχουν γίνει ροζ. Αυτή είναι η λειτουργία. Επομένως, μπαίνουμε σε μια κατάσταση ελλείμματος εκπαιδευτικού, ελλείμματος αγωγής του παιδιού. Δεν υπάρχουν προπονητές πλέον, ούτε γυμνασίες με την έννοια δημιουργίας νέων αθλητών. Υπάρχουν άνθρωποι που δημιουργούν νέους πρωταθλητές. Υπάρχουν τσέκοι. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Ο αθλητισμός βοηθάει πάρα πολύ το άτομο. Είτε ο ατομικός, είτε ο ομαδικός αθλητισμός, είτε το άτομο. Ο ομαδικός αθλητισμός ουσιαστικά τι είναι? Κάτι που δεν μπορούμε να το κάνουμε ούτε στο σπίτι του σχολείου, ούτε στο σπίτι. Διότι ο ομαδικός αθλητισμός μαθαίνει το παιδί να συνεργάζεται από πολύ μικρή ηλικία για κοινό σκοπό, την νίκη. Του μαθαίνει την αξιοκρατία. Ο καλύτερος παίζει. Πρέπει να είναι βλάκας ο προπονητής για να βάλει το καλύτερο και να βάλει άλλο. Καταργεί όλες τις διακρίσεις. Τι σημαίνει μαύρος, τι σημαίνει κίτρινος, τι σημαίνει κόκκινος. Αυτός μας χρειάζεται, μας είναι απαραίτητος. Αυτές είναι βασικές προσφορές. Αλλά για να γίνει αυτό, πρέπει ο αθλητισμός να διατηρήσει την παιδαγωγική του ικανότητα. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει αθλητισμός. Ο αθλητισμός στο επίπεδο που λειτουργεί, όταν τον ονομάζουμε, δεν πρέπει να προφέρουμε το θήτα. Τα λέμε αθλητισμός, αλλά το θήτα πολύ σιγά για να μην ακούγεται. Επομένως, αυτό που έχω εγώ να προτείνω είναι το εξής, γι' αυτό με ρωτήσατε. Σαφώς το βλέπετε στο σχολείο. Βέβαια θα πρέπει να παραδεχθούμε ότι το σχολείο διέπεται από ένα νομοκανονικό σύστημα το οποίο είναι χρεοκοπημένο. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή ένα από τα βασικότερα στοιχεία είναι οι συγκρούσεις όσον αφορά την αξιολόγηση. Πώς πρέπει να γίνεται? Εσείς αυτών των πραγμάτων χρησιμοποιείτε τη μέθοδο της ανταμοιβής και της τιμωρίας που έχει καταργηθεί, έχει αποτύχει. Αλλά αυτό χρησιμοποιείτε. Είσαι καλός, παίρνεις 18, δεν είσαι καλός, παίρνεις 8. Δεν έχει και κάτι άλλο. Εκ των πραγμάτων, δηλαδή, είστε και από αλλού ακόμα περισσότερο πιεσμένοι. Δηλαδή, αυτό το σύστημα, τα όρια ποινής τιμωρίας έχει πλέον καταργηθεί. Δεν φαίνεται να αποδίδει. Κυρίως είναι το σύστημα της ενθάρρυνσης, της προαγωγής στην προσπάθεια, της συμμετοχής στο κοινό σκοπό και ούτω καθεξής. Εγώ λοιπόν, αυτό που θέλω να πω είναι ότι επίσης έχετε μια ακόμα δυσκολία στο σχολείο, ότι στην Ελλάδα τουλάχιστον τα σχολεία είναι ενάντια όσον αφορά τη λειτουργία τους στο ευρωπαϊκό σύστημα λειτουργίας. Οι σύγχρονες ευρωπαϊκές τάσεις λένε ότι αν ένα παιδί παρουσιάσει αυτό το πρόβλημα, δεν πρέπει να φύγει με τίποτα τη σχολική κοινότητα. Η απομάκρυνση των παιδιών από τη σχολική κοινότητα αποδείχθηκε ότι είναι καταστροφική. Οποιοδήποτε παιδί δηλαδή, έχει γίνει ένα περιστασιακό χρήση, αν διωχθεί από το σχολείο, σίγουρα σε λίγο καιρό θα είναι τακτικό χρήση και θα είναι μεταγμένο και στο οργανωμένο έγκλημα. Γιατί το οργανωμένο έγκλημα αυτό θέλει. Η διακίνηση των ουσιών γίνεται με τη μέθοδο τη κοιτάλη και έχουμε ανάγκη όσου περισσότερου διακινητέ γίνεται. Τον πρώτο δεν τον βρει ποτέ. Θα πιάνει πάντα τον τελευταίο. Με αυτό που τερματίζει. Το πρώτο λοιπόν που θα είναι γίνει είναι θα στηρίζεται στη γενικότερη πρόταση που έκανα προηγουμένω. Πιστεύω ότι για να μπορέσει να λυθεί αυτό το πρόβλημα θα πρέπει να υπάρξει μια συνεργασία όλων των ανθρώπων που έχουν ευαισθησία, που έχουν μια προοπτική, έχουν μια δυνατικότητα και είναι διατεθειμένοι να παλέψουν και να αγωνιστούν για ένα καλύτερο αύριο των παιδιών μας. Και εγώ έχω τρία παιδιά. Έτσι. Για ένα καλύτερο αύριο των παιδιών μας θα πρέπει να συνεργαστούμε έτσι ώστε να ελοβοηθηθούμε ανταλλάσσοντας ιδέες, γνώμες και εμπειρίες και γνώσεις. Αυτό είναι το βασικό. Δεύτερο, στο σχολείο βλέπετε τέτοιες συμπεριφορές. Δυστυχώς δεν τις βλέπετε. Και δεν σας κατηγορώ ότι δεν ξέρετε αν τις βλέπετε. Θα σας πω τι συμβαίνει. Όταν μιλάμε για κύκλωμα διακίνησης ουσιών, μην έχετε στο μαγειό στο παλιό παραδοσιακό σύστημα της παρανομίας. Ξεχάστε το αυτό. Οι άνθρωποι στηρίζονται πάνω σε μάνατζερ, σε ψυχολόγους, σε κοινωνιολόγους και ξέρουν τι δουλεύουν. Όταν η μόνιμη επιτροπή του ΟΗΕ για τα ναρκωτικά και η αντίστοιχη μόνιμη επιτροπή του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τα ναρκωτικά λένε ότι το ετήσιο εισόδημα του κυκλώματος είναι ίσο και πιθανώς και λίγο μεγαλύτερο από τον προϋπολογισμό της ΗΕ. Μιλάμε για πράγματα που ξεφεύγουν από τη σφαίρα τις ικανότητες και τις αντιμετώπισης. Γιατί το κάνουν αυτό? Προσπαθούν να κατεβάσουν και κατεβαίνει. Η μέση ηλικία χρήσης ουσιών συνεχώς μειώνεται. Στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια έχουμε ελπιδοφόρο γεγονός. Ότι η χρήση τουλάχιστον παρανόμων ουσιών φαίνεται ότι έχει σταθεροποιηθεί. Δεν παίρνουν πολλά νέα μέλη. Μπαίνουν, αλλά δεν παίρνουν πολλά. Τι γίνεται όμως? Επανέρχονται οι παλιές εξαρτητικές τάσεις, αλκοολισμός, τζόγος και πάει λέγοντας, και από την άλλη πέφτουν οι ηλικίες. Γιατί πέφτουν οι ηλικίες? Διότι οι πρώτες εκδηλώσεις του ανθρώπου που κάνει χρήση συμπίπτουν απολύτως με τη συμπεριφορά του εφήβου.
απομόνωση, εσωστρέφεια, αντιδραστικότητα, επιθετικότητα, άρνηση καθεστημένων αξιών, αποφυγή από το σπίτι και ένταξη στην παρέα. Επομένως, δεν μπορείς να διαφοροποιήσεις τι από τα δύο συμβαίνει. Αυτό που πραγματικά σε λέω μπορεί να βοηθηθεί είναι να γίνουν συνεργασίες πλέον των φύση και θέση αγωγών, ενός παιδιού, παιδαγωγών ενός παιδιού, ώστε να αποκτηθούν νέες τάσεις. Και αυτό μπορεί να γίνει μόνο από συγκεκριμένα κέντρα. Εμείς, τουλάχιστον ως ομάδα πρόληψης ενημέρωσης των εξαρτήσεων, όπου καλούμαστε, εμείς όπου πάμε για 3 χρόνια. Μας καλεί ο ΤΑΔΕ Δήμος. 3 χρόνια. 3 χρόνια κάνουμε και 3 χρόνια ακριβώς. Ούτε μία μέρα παραπάνω. Ούτε μία μέρα παρακάτω, ούτε και μία μέρα παραπάνω. Ο στόχος μας είναι να ευαισθητοποιήσουμε τους γονείς, τους δασκάλους, τους καθηγητές και τους προπονητές, επιμένω, γιατί πιστεύω, καταλαβαίνετε γιατί επιμένω, γιατί εγώ υποστηρίζω την ψυχοβιολογική διάσταση προβλήματος, ώστε να έχουν άλλους τρόπους προσέγγισης. Ενισχύουμε τον άξονα όχι αμοιβή συμμορία, αλλά τον άξονα ενθάρρυνσης και προσφορά στο σύνολο και ό,τι βγει. Να ξέρετε όμως, θα δηλώνω, επειδή έχουμε κάνει και μια συγκεκριμένη επιστολή, την έχουμε κάνει. Από τον κύριο Σουφλιά είχαμε ξεκινήσει. Την είχαμε στείλει, ήταν υπουργός Παιδείας. Στον κύριο Παπανδρέου ήταν υπουργός Παιδείας, στον ίδιο υπουργός Παιδείας, στην ίδια υπουργό Παιδείας. Και ζητούμε με έγγραφο να υπάρχει ένας συγκεκριμένος τρόπος ενίσχυσης των καθηγητών, ώστε να ξαναπροσφέρουν μορφωτικό και καλλιεργητικό έργο. Διότι πραγματικά, όταν οδηγείς κάποιον άνθρωπο σε μια λογική συνεχούς ανταγωνισμού, τότε καθιερώνεις και το μήνυμα του ο πρώτος είναι πρώτος και ο δεύτερος δεν είναι τίποτε. Το δεύτερος όμως και μετά δεν είναι τίποτε, σημαίνει ότι δημιουργείς ένα φυτώριο περιθωρίου. Και τα φυτώρια περιθωρίου είναι πολύ καλή χώρη για να δώσουν οι εξαρτήσεις. Διότι αυτό γίνεται. Πριν από τρία χρόνια, δέστε το. Κόπη ζωής. Ουσιαστικά τι κάνουμε. Εμείς οι ίδιοι που είμαστε εδώ μέσα, δεν καταγγέλλω κανένα. Αλλά εμείς που είμαστε εδώ μέσα, όλοι μας, είμαστε στην ένοχη, στην ανάπτυξη τέτοιων συνθήκων που καταραίουν τα ευαίσθητα άτομα. Να σας πω ένα κλασικό παράδειγμα. Είμαστε όλοι ή δεν είμαστε από τους γονείς εκείνους που πιέζουμε τα παιδιά μας στην πιο τρυφερή ηλικία που θέλουν να παίξουν, να ξεχωριστούν, να αναγνωρίσουν το φίλο τους, να έχουν σε επαφή με το αντίθετο φίλο, να αναγνωρίσουν τον έρωτα κτλ. Δεν είμαστε που τους πιέζουμε να αποκτήσουν γνώση, να πάρουν βαθμούς, να μάθουν και κομπιούτερ, να μάθουν και ένα άλλο όργανο. Γιατί δήθεν με αυτόν τον τρόπο κάποια στιγμή, έστω και αναδρομικά, θα εξασφαλίσουν κοινωνική και οικονομική καταξίωση. Ναι ή όχι. Έλα όμως που τα παιδιά έχουν κάτι τεράστιες συσκευές, κεραίες και πιάνουν ότι αυτό πλέον δεν γίνεται, ότι υπάρχουν άπειροι επιστήμονες, άνεργοι, και αυτό δημιουργεί μια τάση μηδενισμού. Γιατί αυτό όλο το σύστημα λειτουργεί στο επίπεδο του ανταγωνισμού. Και δυστυχώς αποδίδει αυτό το σύστημα. Η κοινωνία στηρίχθηκε σε αυτό το σύστημα. Απλώς να πληρώνει το κόστος της. Πρέπει να αποφασίσει. Πιστεύω ότι οι εξαρτήσεις είναι η δυστυχής κατάληξη του πολιτισμού μας, όχι σε τοπικό, εθνικό ή παγκόσμιο επίπεδο. Είναι γενικά κατάληξη ενός πολιτισμού που έχουμε αναπτύξει. Πώς μπορείς λοιπόν να πολεμήσεις αυτόν τον πολιτισμό, όταν δημιουργήσεις τοπικούς πυρήνες ευαίσθητων ανθρώπων, οι οποίοι αναπτύσσουν κοινωνικές συμμαχίες για να το αντιμετωπίσουν. Μπορείς στην Κατερίνη οι 70 άνθρωποι που ήταν σήμερα να αποκτήσουν έναν πυρήνα ώστε να διαφυλάξουν 100 παιδιά. Στη Θεσσαλονίκη αντίστοιχη πυρήνα να διασώσουν 300 παιδιά. Στα Γιάννητσα 50. Στην Αθήνα 1000. Ξέρετε, μετά είναι εκείνο το ιστορικό με το υπακού που μάζευε τα και πετούσε στη θάλασσα του αστερίε. Κλίμα είναι εκατομμύρια που πετάθηκε και ένα να σώσω. Καλό είναι. Μόνο αυτό μπορώ να σα προτείνω. Ούτε Θεό είμαι. Μέχρι μύθο το πάλεψα, αλλά παραπάνω δεν μπορεί να το. Αιτίες για την εμορφή των εξαρτήσεων δεν υπάρχουν. Δεν ξέρουμε. Υπάρχουν αφορμές. Πάρα πολλές αφορμές, αν θέλετε να τις αναφέρουμε, εγώ μας αφήνω στο ένα από τις νιώθεις αφορμές. Στην αλλαγή του οικογενειακού ιστού. Η οικογένεια έχει αλλάξει. Η οικογένεια μέχρι και τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο είχε μια ιεραρχική δομή. Ήταν ο πατέρας, από κάτω η μητέρα, μετά ήταν το πρωτότοκο παιδί, το δευτερότοκο, ήταν ανάλογα κορίτσι αγόρι στη Σαουδική Αραβία, ποτέ το κορίτσι δεν ήταν πρώτο. Ήταν πραγματικά ένας αυταρχικός, καταπιεστικός τρόπος ανάπτυξης. Αλλά όλοι είχαμε τους ρόλους μας. Ξέραμε πού είμαστε ο καθένας. Τα πράγματα άλλαξαν. Και τώρα πλέον αρχίζουμε και λέμε ποιες είναι οι εξαξιόγονες οικογένειες. Ποιες το καλό είναι αυτές οι οικογένειες. Λοιπόν, θα σας πω ποιες είναι αυτές οι οικογένειες και θα μείνετε κατά. Πρώτα-πρώτα είναι οι οικογένειες εκείνες όπου ο πατέρας συνεχίζει να θέλει με ένα πατερναλιστικό τρόπο να λέει εγώ είμαι το αφεντικό της οικογένειας. Δεν έχει όμως τις δυνατότητες ανάλογες, είναι ανεπαρκές για να το πετύχει. Και υπάρχει μια μάνα από πίσω, η οποία είναι βράχος, ακλόνητος, κρατάει την οικογένεια στα χέρια της. Αλλά φέρεται με ένα περίεργο τρόπο, γερικουλίστικο. Στον άντρα του περνάει το μήνυμα ότι ναι, για μένα είσαι το αφεντικό και σε στηρίζω,
Από την άλλη, όμως, η συμμαχή με τα παιδιά της εναντίον των λειτουργιών του πατέρα, των ενεργειών του πατέρα, είναι να κρατήσει την οικογένεια ενωμένη. Δεν είναι κακή πρόθεση. Αυτό θέλει να κρατήσει την οικογένεια ενωμένη. Το μαγαζί διαλύεται, πρέπει κάτι να κάνει. Ναι, αλλά τα παιδιά μεγαλώνουν μέσα σε ένα κλίμα διαρκούς ανειδικρίνειας.
ίσως το Δήμο, ξεκινάει τις ομιλίες του δεύτερου τετραμήνου. Στη σημερινή μας ομιλία έχουμε συνδιοργάνωση με το Κέντρο κατά των ψυχοδραστικών ουσιών Άτριοκτος και έχουμε καλεσμένο ομιλητή, τον κύριο Γεωργάκα Παναγιώτη, νευρολόγο-ψυχίατρο, που θα μας αναπτύξει το θέμα ψυχοκοινωνική και βιολογική διάσταση της εξάρτησης. Πριν πούμε λίγα λόγια για τον ομιλητή μας, θα παρακαλούσα τον εκπρόσωπο του Κέντρου κατά των ψυχοδραστικών ουσιών Άτριοκτος, τον κύριο Λάζαρο Πίσπα, ψυχολόγο, να μας πει δύο λόγια. Καλησπέρα, καλή χρονιά, με υγεία. Θα ήθελα με την ευκαιρία αυτή να ευχαριστήσω την Σχολή Γονέων για αυτή την πρόταση συνεργασίας που είχαμε. Να καλωσορίσω τον Παναγιώτη Γεωργάκα και εγώ στην πόλη μας και να τους χαρώ μια φορά αυτόν και στο πρόσωπό του συνεργάτης του στο Αδευτικό Πρόγραμμα Αργό. Γιατί είναι πραγματικά πολύ σημαντικό έργο που καταβάλουν σε αυτόν τον χώρο, στον χώρο της θεραπείας κατά των ψυχοδραστικών ουσιών. Θα κλέψω λίγα λόγια από τη σημερινή παρουσίαση να σας πω λίγα πράγματα για το Κέντρο Πρόληψης κατά των ψυχοδραστικών ουσιών Νοούν Πιερίας Άτρακτος, που αυτή τη χρονιά ολοκληρώνει 9 χρόνια, συμπληρώνει 9 χρόνια ζωής, δράσης, δημιουργίας και προσέγγισης της τοπικής κοινωνίας για την πρόληψη των ψυχοδραστικών ουσιών. Το Κέντρο Πρόληψης είναι ένα από τα 64 κέντρα πρόληψης που λειτουργούν στη χώρα μας στους 47 από τους 52 νομούς και είναι ένα γέννημα του παντρέματος της τοπικής κοινωνίας με τον Οργανισμό κατά των Ναρκωτικών. Είναι θέμα της τοπικής κοινωνίας και του Οργανισμού κατά των Ναρκωτικών και αυτό όλο προέκυψε ως ένα αποτέλεσμα μιας πιλωτικής προληπτικής παρέμβασης που πραγματοποιήθηκε στα μέσα της δεκαετίας του 80 από την οποία κρίθηκε σημαντικό ότι η πρόληψη πρέπει να αλλάξει πλεύση. Πρέπει να φύγουμε από τα στεγανά και από τις συνηθισμένες ομιλίες και ενημερωτικές συναντήσεις και να προχωρήσουμε σε κάτι πολύ πιο σημαντικό. Η ενημέρωση μόνο δεν προσφέρει μια ασπίδα, προληπτική ασπίδα στους νέους. Χρειάζεται η πρόληψη έχει ανάγκη όλη την τοπική κοινωνία. Έχει ανάγκη τους γονείς, έχει ανάγκη τους εκπαιδευτικούς. Η πρόληψη έχει ανάγκη όλους τους ευαισθητοποιημένους πολίτες, την αστυνομία, την εκκλησία, όλους όσους αποτελούν αυτήν την κοινωνία. Έτσι λοιπόν, το Κέντρο Πρόληψης στις πολιτικές παρεμβάσεις προβλέπει όλους τους παραπάνω. Προσπαθεί προσεγγίζοντας να προσεγγίσει τους νέους είτε άμεσα είτε έμεσα. Έμεσα δημιουργώντας ομάδες που απευθύνονται στους νέους, άμεσα ομάδες που απευθύνονται στους νέους, έμεσα διοργανώνοντας ομάδες γονέων, ομάδες εκπαιδευτικών, ομάδες επαγγελματιών υγείας που έχουν ως απότερο σκοπό να προσπαθήσουν όλοι παραπάνω να προσεγγίσουν τους νέους, να τους δώσουν μια ασπίδα προστασίας απέναντι σε αυτό που ονομάζουμε ψυχοδραστικές ουσίες. Η πρόληψη δυστυχώς είναι ένα πολύ δύσκολο κομμάτι. Αλλά είμαστε χαρούμενοι που εμείς γιατί δουλεύουμε στο πιο ελπιδοφόρο κομμάτι από το τρίπτυχο πρόληψη, θεραπεία, αποκατάσταση. Γιατί εμείς απευθυνόμαστε στον υγιή πληθυσμό. Είναι όμως δύσκολο γιατί η πρόληψη, τα αποτελέσματα της πρόληψης δεν είναι ορατά. Και μάλιστα μετά από πολλά χρόνια θα δούμε τα αποτελέσματά της. Είναι πολύ δύσκολη η πρόληψη γιατί, όπως θα μιλήσει και ο Παναγιώτης Γεωργάκας, η εξάρτηση δεν είναι ένα φαινόμενο μονόπλευρο. Η εξάρτηση οφείλεται σε πολλούς παράγοντες. Εμείς προσπαθούμε καθημερινά, καταβάλλοντας όλες τις προσπάθειές μας, να προσφέρουμε στην τοπική κοινωνία μια ασπίδα. Να προσφέρουμε ένα διαφορετικό κανάλι επικοινωνία μεταξύ όλων εμάς των ενηλίκων με τους νέους. Ένα διαφορετικό κανάλι επικοινωνίας. Το Κέντρο Πρόληψης όμως έχει να κάνει, δέχεται και αιτήματα οικογένειών ή και τον ίδιο τον Χριστό όταν φτάνουν σε ένα σημείο όπου δεν μπορούν να πάνε παραπέρα. Ζητάνε τη βοήθειά μας.
το κέντρο πρόληψης ως η μοναδική, ως το μοναδικό φορέα που ασχολείται με τα ναρκωτικά στον νομό, δέχεται τους χρήστες και τις οικογένειες των πιστών και μετά από μία με δύο συναντήσεις τους παραπέμπουμε σε ανάλογες θεραπευτικές δομές. Εδώ είναι και το συνδυτικό μας κρίμος με το θεραπευτικό πρόγραμμα Αργό. Και γνωρίζοντας τη δουλειά που κάνουν στο θεραπευτικό πρόγραμμα Αργό και τα αποτελέσματά του, θεωρώ πολύ σημαντική τη σημερινή παρουσία του Παναγιώτη Γεωργάκα εδώ. Δεν θα πω τίποτα παραπάνω. Παίρνουμε στη συνέχεια την ευκαιρία να συζητήσουμε και δίνω το λόγο στον Παναγιώτη στην Γεώργα. Λίγα λόγια για τον ομιλητή, νομίζω ότι αξίζει να πούμε. Όπως είπαμε, είναι νευρολόγος ψυχίατρος ο κύριος Γεωργάκας. Έχει κάνει τις σπουδές του στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο και τη διδακτορική διατριβή με θέμα τη μελέτη των προβλημάτων παιδιών εξαρτημένων γονέων. Συμμετείχε στη συγγραφή και επιμέλεια διάφορων βιβλίων και είναι υπεύθυνος ψυχίατρος μονάδας επανένταξης χρόνιων ψυχοπαθών ψυχιατρικού νοσοκομείου Θεσσαλονίκης, υπεύθυνος εναλλακτικού θεραπευτικού προγράμματος Αργό, υπεύθυνος ομάδας πρόληψης και ενημέρωσης κατά των εξαρτήσεων του ψυχιατρικού νοσοκομείου Θεσσαλονίκης, υπεύθυνος του συμβουλευτικού σταθμού του τμήματος αποκατάστασης τοξικομανών του ψυχιατρικού νοσοκομείου Θεσσαλονίκης, επιστημονικός υπεύθυνος θεραπευτικής κοινότητας Κατερών, επιστημονικά υπεύθυνος μονάδας σωματικής αποτοξίνωσης ψυχιατρικού νοσοκομείου Θεσσαλονίκης και ακόμη είναι επιστημονικά υπεύθυνος προγράμματος εναλλακτικής θεραπείας εξαρτημένων ατόμων Αργό του ψυχιατρικού νοσοκομείου Θεσσαλονίκης. Κύριε Γεωργάκα, έχετε το λόγο. Καταρχήν, ό,τι ακούσετε, το ξεχάσετε. Ό,τι ακούσετε δεν έχει καμία αξία, είναι απλώς τίτλοι. Αυτό το οποίο θα μας συγκρατήσετε είναι ότι από το 1986 τυπικά και από το 1900 ουσιαστικά και από το 1990 τυπικά ασχολούμαι με τις εξαρτήσεις, καταθέτοντας πνεύμα και ψυχή σε αυτή τη δουλειά. Είναι μια δουλειά που μου αρέσει. Αγαπώ τους εξαρτημένους, σέβομαι το πρόβλημά τους και εκτιμώ τις οικογένειές τους για αυτό που υφίστανται. Κρατήστε αυτό και τίποτα άλλο. Δεν θέλω εγώ ούτε να σας χαιρετήσω, ούτε να σας ευχηθώ, αλλά θέλω να σας ευχαριστήσω που είμαι εδώ. Είναι ιδιαίτερη τιμή για έναν επιστήμονα να μπορεί να καταθέτει τις απόψεις και τις γνώμες του, όταν καλείται από κάποιους ανθρώπους οι οποίοι διακρίνονται για την ευαισθησία τους, για τα κοινωνικά τους αντανακλαστικά. Είναι ιδιαίτερη τιμή όχι μόνο για μένα, αλλά και για το πρόγραμμά μου και για τους συνεργάτες μου. Βρίσκομαι εδώ για να διατυπώσω απόψεις, θέσεις, γνώμες και γνώσεις, οι οποίες βέβαια με μαρύνουν προσωπικά, τόσο σαν άνθρωπος και σαν επιστήμονα, και είμαι υπεύθυνος για αυτά τα οποία θα διατυπώσω. Αν υπήρχαν τέσσερις πόλεις που θα τον διεκδικούσαν να με κάνουν επίτιμο δημότη, μία από αυτές είναι και η Κατερίνη. Η συνεργασία μου με την Κατερίνη και με το Κέντρο Πρόληψης είναι ιδιαίτερα στενή. Αυτό αποδεικνύει από πλευράς Κατερίνης και Κέντρο Πρόληψης έναν ιδιαίτερο σεβασμό και εκτίμηση για τη δουλειά που κάνουμε, αλλά και εμείς εισπράττουμε από αυτή τη δουλειά, διότι οι μεγαλύτερες επιτυχίες στην απεξάρτηση έχουν δομηθεί και θεμελιωθεί πάνω σε άτομα που μας ήρθαν από την Κατερίνη ως εξαρτημένα άτομα. Είμαι δε ιδιαίτερα συγκινημένος γιατί ένα άτομο από αυτά είναι σήμερα εδώ. Χαίρομαι ιδιαίτερος που τον βλέπω απέναντι μου, χαίρομαι ιδιαίτερος γιατί είναι εδώ, χαίρομαι ιδιαίτερος γιατί πλέον δεν είναι μέλος του θεραπεύοντος του πρόγραμμά μας, αλλά είναι φίλος μου. Ένας φίλος μου τον εκτιμώ και τον σέβομαι. Είμαι άνθρωπος ιδιαίτερος, ιδιότροπος και ιδιόρυθμος. Καταρχήν δυσκολεύομαι να μιλήσω καθισμένος και αναγκάζομαι εκ των πραγμάτων να μιλήσω καθισμένος. Γιατί έμαθα ότι βιντεοσκοπείται όλη αυτή η ομιλία και επομένως είναι αδύνατο να φύγω από το μικρόφωνο. Θα ήθελα όμως ξεκινώντας να σας πω τις δύο τάσεις που έχω για να μπορέσουμε να συνοηθούμε και να κατανοήσουμε καλύτερα το πρόβλημα ή το θέμα, θέλετε, που θα αναπτύξω. Κατά δεύτερον, θα ήθελα να σας πω ότι αρνούμε τον όρο ναρκωτικά και θα ήθελα και εσάς να σας παρακαλέσω να τον αρνηθείτε. Η λέξη ναρκωτικά προέρχεται από την αρχαιολινική λέξη νάρκωση, που σημαίνει υπνηλία, χαλάρωση, καταστολή. Οι ουσίες ουσιαστικά και γενικά εντάσσονται μέσα σε όλη αυτή την κατηγορία, δεν προκαλούν αυτά τα συμπτώματα εκτός από λίγες. Και από αυτές όχι σε όλους. Δεύτερον, ότι για να πετύχει το οποιοδήποτε πρόγραμμα, είτε πρωτογενούς πρόληψης, είτε θεραπείας, είτε επανένταξης, απαιτούνται κοινωνικοί εταίροι και σύμμαχοι, οι οποίοι θα πρέπει να έχουν την ανάλογη ευαισθησία, δραστηριότητα, προοπτική και ελεύθερη γνώμη, ώστε να συνταχθούν σε αυτή την προσπάθεια. Και ελπίζω ότι περισσότεροι που βρίσκονται εδώ μέσα, και γιατί όχι και όλοι, θα συνταχθούν σε αυτό που σήμερα ξεκινάει. Μια προσπάθεια δηλαδή εγώ να καταθέσω γνώμες και εσείς με την ευαισθητοποίηση που σας διακατέχει να προσπαθήσετε να τις κάνετε πράξη. Θα ξεκινήσω πρώτα μιλώντας για την εξάρτηση. Υπάρχει ένα πολύ βασικό ερώτημα, το ότι τελικά τι είναι η εξάρτηση.
και στη συνέχεια θα σας πω ποια είναι η πορεία που ακολουθεί ένα εξαρτημένο άτομο. Η εξάρτηση είναι εκείνη η δουλική σχέση που αναπτύσσεται ανάμεσα σε έναν άνθρωπο και η ειδοποιώς διαφορά είναι το «και». Έναν άλλον άνθρωπο, μια ουσία ή μια δραστηριότητα που παρότι ο πρώτος αναγνωρίζει ότι του κάνει κακό, δεν μπορεί να διακόψει αυτή τη σχέση. Σε επίπεδο συναισθηματικής ισορροπίας, ψυχικής οικονομίας, είναι το ίδιο καταστροφικό για έναν άνθρωπο να κάνει χρήση ηρωίνης με το να είναι εξαρτημένος από τα χαρτιά. Είναι το ίδιο καταστροφικό για έναν νέο άνθρωπο να είναι αλκοολικός με το να είναι δεσμευμένος από τη μητέρα του μέχρι τα 50, του οποία θα παρεμβαίνει η ζωή του και θα κατευθύνει. Είναι το ίδιο καταστροφικό μια κοπέλα να είναι εξαρτημένη από οτιδήποτε με το να τρέχει πίσω από έναν άντρα ο οποίος τη μειώνει, την ταπεινώνει, τη διασύρει, αλλά αυτή δεν μπορεί να διακόψει αυτή τη σχέση. Άρα λοιπόν το πρόβλημα που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε δεν είναι η συγκεκριμένη ουσία ή ο συγκεκριμένος εξαρτησιογόνος παράγοντας. Καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε το φαινόμενο που βέβαια έχει μετατραπεί σε τεράστιο κοινωνικό πρόβλημα των εξαρτήσεων. Θα πρέπει να διαφορήσουμε για τον εξαρτησιογόνο παράγοντα και θα πρέπει να ασχοληθούμε με την εξάρτηση. Αν θέλουμε, και πιστεύω ότι όλοι θέλουμε, να δομηθούν ελεύθερες, δημοκρατικές, ευτυχισμένες κοινωνίες, πρέπει να συμβάλλουμε στη διαμόρφωση υπεύθυνων πολιτών συνεργατών και όχι ανταγωνιστικών, καταπιεσμένων και εξαρτημένων ατόμων. Επομένως, η εξάρτηση είναι το πρόβλημά μας. Τίθεται ένα βασικότατο ερώτημα που τον τελευταίο καιρό το βρίσκουμε συνέχεια μπροστά μας. Τελικά η εξάρτηση είναι αρρώστια, είναι σύμπτωμα ή είναι κάτι άλλο? Πιθανώς ακουστεί ως υπερβατική άποψη, ως αιρετική. Εγώ θεωρώ ότι η εξάρτηση δεν είναι αρρώστια. Όταν μιλάμε για αρρώστια, νόσο, ασθένεια, εννοούμε μια συγκεκριμένη νοσολογική οντότητα που έχει διακριτικά γνωρίσματα. Αίτιο, σύμπτωμα, πρόγνωση, θεραπεία. Και ένα δίκτυο ανθρώπων, θεσμών και υπηρεσιών που καλούνται να την αντιμετωπίσουν. Γιατροί, παριατρικό προσωπικό, βοηθητικό προσωπικό, νοσοκομεία, κλινικές και πάει λέγοντας. Στην εξάρτηση εμπλέκονται πάρα πολλά στοιχεία, άλλα στοιχεία, έξω και πέρα από αυτό το πλαίσιο, τα οποία καταργούν την κλασική έννοια του όρου αρρώστια, ασθένεια, νόσος. Μπορώ να πω ότι πολλές φορές η εξάρτηση είναι αυτοθεραπεία. Ένα συγκεκριμένο άτομο που δεν μπορεί να διαχειριστεί επώδυνα συναισθήματα, που δεν μπορεί να αντιμετωπίσει δυσκολίες της καθημερινότητας, βρίσκεται στοιχεία σε μία σχέση με μία ουσία εφορική, που του προκαλεί εφορική διάθεση. Δένεται με αυτήν την ουσία για να μπορέσει να καλύψει τα συναισθηματικά του ελλείμματα, τις συναισθηματικές του ανάγκες. Και στο τέλος γίνεται έρμεώτης. Αλλά μέσα από αυτό θεραπεύει την ανικανότητά του να αντέξει τις δυσκολίες και να διαχειριστεί τα επώδυνα. Τι συμβαίνει στην πραγματικότητα? Κάθε άνθρωπος, ο κάθε ένας από εμάς, στην πορεία προς την ορίμασή του δέχεται την επίδραση μιας σειράς εξωγενών και ενδογενών παραγόντων, οι οποίοι δρούν καταλυτικά τόσο στην διαμόρφωση της προσωπικότητάς του, όσο και στην επιλογή της συμπεριφοράς του. Κληρονομούμενοι τρόποι συμπεριφοράς, γονεϊκά πρότυπα, οικογενειακές αξίες, κοινωνικά ήθη, μαθησιακές διαδικασίες, επενεργούν στο άτομο και διαμορφώνουν την προσωπικότητα και τη συμπεριφορά του. Σε κάποιους ανθρώπους όμως, αυτές οι δραστηριότητες καθίστανται προβληματικές και ελλειμματικές, με αποτέλεσμα σε μια δεδομένη στιγμή της ζωής του να αδυνατεί να αντιμετωπίσει τα δύσκολα και να ξεπεράσει τα δυσάρεστα. Οι εξαρτημένοι αποτελούν χαρακτηριστικό παράδειγμα ενός τέτοιου πληθυσμού. Σε επίπεδο ψυχικής οικονομίας, σε επίπεδο οποιασδήποτε έρευνα προς αυτή την κατεύθυνση και τον προσανατολισμό, πάντα τίθεται ένα βασικό ερώτημα. Υπάρχουν αλήθεια εξαρτητικές προσωπικότητες? Υπάρχουν δηλαδή προσωπικότητες οι οποίες διαμορφωθήκαν μέσα από διεργασίες έξω και πέρα από αυτές που διαμορφώνουν έναν κοινό χαρακτήρα και έχουν την τάση να καταλήξουν εξαρτημένες? Ένα τέτοιο ερώτημα θα ικανοποιούσε την κοινωνική συνείδηση και τον κάθε επιπόλυτο πολίτη. Θα ήταν πάρα πολύ σημαντικό να πούμε ότι πραγματικά επιστημονικά αποδεικνύεται ότι υπάρχουν οι εξαρτητικές προσωπικότητες και οι μη εξαρτητικές προσωπικότητες. Όπως όμως καταλαβαίνετε, μια τέτοια άποψη ούτε κοινωνικά είναι αρεστή, ή μάλλον δεν θα ήταν κοινωνικά επικίνδυνη, και κυρίως όμως είναι επιστημονικά τεκμηριώτη. Η προέλευση πλέον των εξαρτημένων ατόμων άλλαξε την αφετηρία της και την καταγωγή της.
Παλιότερα οι εξαρτημένοι προερχόταν είτε από εύπορες οικογένειες, είτε ήταν γόνοι οι εξαρτημένοι ευκατάστατων οικογενειών, διανοούμενοι ή λογοτέχνες, οι οποίοι προσπαθούσαν να βρουν έναν έξτρα τόπο ειδονής και απόλασης. Ο λεγόμενος κοσμικός αλκοολισμός ήταν διαδεδομένος σε αυτές τις μάζες ανθρώπων και ήταν άμεσα συνδεδεμένος με άλλες μορφές εξαρτήσεων. Οι χειρόνακτες εργάτες, οι νέοι άνθρωποι δεν μπορούσαν λόγω οικονομικών δυνατοτήτων να εμπλακούν στη χρήση. Τα πράγματα όμως άλλαξαν και δυστυχώς άλλαξαν προς το δυσάρεστο. Η κατάρρευση βασικών ιδεολογικών κατευθύνσεων, καθεστώτων και αντιλήψεων που γαλούργησαν γενναίες ολόκληρες, δημιούργησαν μια ατομική και μαζική μελαγχολία που κυρίως προσβάλλει νέα άτομα. Πλέον η εξάρτηση δεν έχει συγκεκριμένη ταξική καταγωγή, αλλά απευθύνεται, διαποτίζει και καταστρέφει όλο το πλέγμα του κοινωνικού ιστού. Και μάλιστα τα τελευταία 20 χρόνια δυστυχώς οι εξαρτήσεις πολλαπλασιάζονται. Οι μορφές εξαρτήσεων διαρκώς ενισχύονται. Ο αλκοολισμός παίρνει τη ρεβάνση του. Η χαρτοπεξία κυριάρχησε ξανά στη ζωή μας. Ο τζόγος και τα καζίνο το ίδιο. Αυτή τη στιγμή στις Ηνωμένες Πολιτείες 5 με 6 εκατομμύρια κάτοικοι, ο ένας δηλαδή στους 50 με 60 κατοίκους των Ηνωμένων Πολιτειών, είναι σεξο εξαρτημένος. Πράγμα που σημαίνει ότι κάνει έρωτα όλη τη μέρα ή ευνανίζεται ή διαβάζει αντίστοιχα περιοδικά ή βλέπει πορνοτενίες και δεν μπορεί να κάνει τίποτα άλλο. Και αναγκάζεται να θεραπευτεί. Βρισκόμαστε σε μια φάση που πέρα από την ιδεολογική ταυτότητα του καθένα, πέρα από την κομματική του ταυτότητα, πρέπει να παραδεχτούμε ότι η κοινωνία μας είναι βαθιά και έντονα εξαρτησιογόνος. Καλώς ή κακώς, αυτή τη στιγμή σε παγκόσμιο επίπεδο, το κυριαρχό πολιτικο-οικονομικό και κοινωνικό σύστημα είναι της ελεύθερης οικονομίας, η οποία βασίζεται αποκλειστικά σε μια εξαρτητική δραστηριότητα, της υπερκατανάλωσης. Να πάρουμε και δεύτερο αυτοκίνητο, καινούργια ρούχα, πιο νέα έπιπλα και εξοχικό και πάει λέγοντας. Αν αύριο το πρωί μπορούσε να βρεθεί ένα φάρμακο που θα ελάττωνε την υπερκατανάλωση, πιθανώς αυτό το πανίσχυρο σύστημα να είναι αυτά τα θεμέλια του να τρίζουν. Όσο δύσκολο, φοβερά δύσκολο, κοινωνικά επικίνδυνο και επιστημονικά τεκμηρίωτο είναι να προσπαθήσουμε να βρούμε αν υπάρχουν προσωπικότητες οι οποίες ρέπουν προς την εξάρτηση, άλλο τόσο εύκολο είναι να καταγράψουμε και να οριοθετήσουμε τα χαρακτηριστικά γνωρίσματα της συμπεριφοράς των ανθρώπων οι οποίοι είναι εξαρτημένοι. Γεγονός που θα μας επιτρέψει και να τους προσεγγίσουμε και να κατανοήσουμε καλύτερα τα προβλήματα και τη συμπεριφορά τους. Αν προσπαθήσουμε να προχωρήσουμε προς αυτή την κατεύθυνση, θα δούμε ότι υπάρχουν δύο ομάδες χαρακτηριστικών γνωρισμάτων συμπεριφοράς των ανθρώπων. Είναι τα χαρακτηριστικά της συμπεριφοράς τους τα οποία προηγήθηκαν της χρήσης. Αναπτύχθηκαν πριν καν ενταχθούν στον χώρο των εξαρτημένων. Χαρακτηριστικά που είναι άμεσα συνδεδεμένα με προβλήματα και δυσκολίες των πρωταρχικών σχέσεων, των γονεϊκών σχέσεων και είναι επίσης άμεσα συνδεδεμένα με δυσάρεστα βιώματα της παιδικής και φιλικής ηλικίας. Και είναι και μια δεύτερη ομάδα. Είναι η ομάδα εκείνη των γνωρισμάτων και χαρακτηριστικών που αναπτύχθηκαν μέσα στη χρήση. Είναι επίκτητα στοιχεία της ίδιας εξάρτησης, της παρανομίας και των επιπτώσεων επάνω στη λειτουργία του ατόμου. Δυστυχώς, αυτή η δεύτερη κατηγορία γνωρισμάτων είναι και αυτή που είναι η ισχυρή ομάδα. Κυριαρχεί στις προς τα έξω σχέσεις και μας επηρεάζει στη δυνατότητα να μπορούμε να αντιληφθούμε τι είχε προηγηθεί. Ποια είναι όμως αυτά τα γνωρίσματα? Τα βασικά γνωρίσματα των εξαρτημένων ατόμων είναι το άγχος, η κατάθλιψη, η αμυντικότητα ή η επιθετικότητα, η φοβερή δυσκολία στην αντιμετώπιση και στη διαχείριση των παρονήσεων, η έλλειψη αυτοθεσεβασμού, η σχεδόν ύπαρξη αδυναμίας στην αποδοχή κανόνων και ορίων, η συναισθηματική ανοριμότητα και η ανάγκη για συναισθηματική εξάρτηση. Τα πιο ισχυρά και απαραίτητα, τα κυρίαρχα από αυτά, είναι η συναισθηματική ανοριμότητα, η αδυναμία να διαμορφώσει το άτομο, το συγκεκριμένο άτομο, μια στέρεα και ικανοποιητική διαπροσωπική σχέση, η έλλειψη αυτοεκτίμησης και η αδυναμία αποδοχής ορίων στη λειτουργία του. Η σημαντική, η τεράστια πλειοψηφία των ανθρώπων αυτών χαρακτηρίζονται από έλλειψη αυτοπεποίθησης, αδυναμία αναγνώρισης αξιών στο άτομο και στη λειτουργία του. Άρα και αβεβαιότητα, ανασφάλεια.
Όλα αυτά τα συστατικά της προσωπικότητας και του λειτουργίας του εξαρτημένου τον οδηγούν στο να μην μπορεί να διαμορφώσει ικανοποιητικές διαπροσωπικές σχέσεις. Αυτό δημιουργεί ένα τεράστιο συναισθηματικό κενό που τελικά τον αναγκάζει να διακόψει τη σχέση για να την ξαναεπαναλάβει και να την ξαναδιακόψει. Οδηγούμενος σε έναν φαύλο κύκλο συναισθηματικών εκδηλώσεων και αντιδράσεων. Ο εξαρτημένος από πολύ νωρίς προσπαθεί να αντιμετωπίσει τα προβλήματα που του διαμορφώνονται, τα προβλήματα που τον χαρακτηρίζουν. Αυτό όμως μην νομίζετε ότι είναι πάρα πολύ εύκολο. Είναι φοβερά δύσκολο. Είναι τρομακτικά δύσκολο. Ο εξαρτημένος είναι ο άνθρωπος εκείνος ο οποίος τελικά έχει πιστέψει ότι δεν μπορεί με θετικό τρόπο να έλξει το ενδιαφέρον, την προσοχή και τη φροντίδα των άλλων. Και είναι αποφασισμένος να τον διεκδικήσει με κάθε τρόπο, ακόμα και αρνητικό. Ο εξαρτημένος εκ των πραγμάτων αναγκάζεται να αντιμετωπίσει τη ζωή με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Αδυνατώντας να αντιμετωπίσει τις δυσκολίες της καθημερινότητας, αδυνατώντας να διαχειριστεί τα επώδυνα συναισθήματα, προσπαθεί να τα αποφύγει. Αλλά αυτή η απόφαση για να αποφύγει τα προβλήματά του είναι και το πρώτο βήμα να οδηγηθεί στην εξάρτηση. Και γιατί αυτό? Διότι όλοι εμείς που εκτιθέμεθα στα δύσκολα και στα δυσάρεστα, εκ των πραγμάτων σφυριλατούμε τον εαυτό μας να τα αντιμετωπίζουμε. Όταν λοιπόν μένεις έξω από τα δύσκολα και τα δυσάρεστα, ουσιαστικά μένεις ανώριμος. Και η ανωριμότητα σε κάνει ευάλωτο και ευπαθή. Και ο ευάλωτος και ευπαθής είναι λογικό. Κάποια στιγμή στη ζωή του να διεκδικήσει συναισθηματικά ή άλλα δεκανίκια, ώστε να μπορέσει να σταθεί στα πόδια του. Αλλά δεν είναι μόνο αυτά. Είναι μια σειρά από άλλες επιδράσεις, οι οποίες είναι χαρακτηριστικές. Ο εξαρτημένος, πριν ακόμα αρχίσει να κάνει χρήση της οποιασδήποτε ουσίας του εξαρτησιογόνου παράγοντα, πριν ακόμα ενταχθεί στον χώρο των εξαρτημένων, επιλέγει και υιοθετεί ως τρόπο συμπεριφοράς του τη μίμηση. Γιατί πιστεύει ότι μέσα από τη μίμηση θα μπορέσει να εξασφαλίσει πρότυπα συμπεριφοράς που του λείπουν. Έτσι όμως γίνεται ευάλωτος σε επιρροές, σε διαβολές, σε κομφορμιστικές προτάσεις, εννοείται ότι προσπαθεί να παρουσιάσει τον εαυτό του σαν επαναστάτη και αντικομφορμιστή. Η έλλειψη όμως, ξέρετε, προτύπων σε μια πρώην ηλικία σε καθιστά αδύνατο να δεχθείς πρότυπα σε οποιαδήποτε ηλικία. Και έτσι μοιραία εντάσσει σε μια λογική και λειτουργία παραβατική συμπεριφορά από την οποία πολλές φορές, παρότι καταβάλουν τρομακτική προσπάθεια, είναι αδύνατο να ξεφύγουν. Ταυτόχρονα, θέλοντας να πετύχουν τα καλύτερα αποτελέσματα όσον αφορά τις διεκδικήσεις τους και όσον αφορά την ανάπτυξη διαπροσωπικών σχέσεων με το κοινωνικό τους και οικογενειακό περιβάλλον, προσφεύγουν στη χειριστικότητα. Προσπαθούν δηλαδή να έλξουν τους άλλους στον δικό τους τρόπο σκέψης και λειτουργίας. Απεργαζόμενοι είναι οποιοδήποτε τέχνασμα. Αυτά όμως όλα που είπα σημαίνει ότι μέσα τους συσσωρεύονται ματαιώσεις, απογοητεύσεις. Και αυτές συνδυάζονται με την έλλειψη εμπιστοσύνης σε πρόσωπα και θεσμούς. Και ταυτόχρονα η ανάπτυξη της χειριστικότητας σε πρωταρχικό και κυρίαρχο τρόπο συμπεριφοράς τους αναγκάζει να μην μπορούν να αναπτύξουν μια ειλικρινή συναισθηματική έκφραση. Δεν μπορούν να έχουν ειλικρινή συναισθηματική έκφραση. Σκεφτείτε τον εαυτό σας, ας σκεφτούμε τους δικούς μας εαυτούς. Τι σημαίνει να μην μπορούμε να έχουμε μια ειλικρινή συναισθηματική έκφραση και επικοινωνία με τους πρωινούς μας. Διακόπτοντας κάθε σχέση με το περιβάλλον, το κοινωνικό, και ορθώνοντας εμπόδια στις σχέσεις τους με τα μέλη του οικογενειακού τους περίγυρου, ουσιαστικά οδηγούνται στην ανηλικρίνεια, γιατί δεν μπορούν να εγκαταστήσουν μια ικανοποιητική διαπροσωπική επικοινωνία. Θεωρούν τον εαυτό τους ξένο για οποιαδήποτε διεργασία γίνεται στο περιβάλλον τους. Απομακρύνουν τον εαυτό τους από οποιαδήποτε ευθύνη και καθήκον. Αναπτύσσουν μια υπερβολική μορφή απαιτητικότητας και διεκδικητικότητας. Ενισχύουν έτσι στοιχεία τα οποία είναι αρνητικά για κοινωνική συνεργασία και δράση. Θα πρέπει εδώ να κάνω μια παρέτηση και να σας πω ότι η προσωπικότητα του εξαρτημένου αυτοτόμου διεγείρεται και μόνο στη σκέψη ότι θα παραβιάσει ηθικούς, κοινωνικούς και νομικούς κανόνες που έχουν σχέση με την εξάρτησή του. Αντίθετα, η παραβίαση κανόνων που έχουν σχέση με άλλες πιο εκλεπτισμένες ή καλλιεργημένες μορφές παρεκκλήσεων, όπως υπάρχουν ως χάρη οι σεξουαλικές, τον αφήνουν παντελώς αδιάφορο. Ο εξαρτημένος, όπως και κάθε άλλο ανώριμο άτομο,
δεν μπορεί να ενσωματώσει στην ψυχοσύνθεσή του την έννοια του νόμου, του κανόνα. Μια ενσημάτα ενσωμάτωση που έχει σαν αφετηρία το λόγο του πατέρα. Ο πρώτος κανόνας που μαθαίνει ο άνθρωπος είναι ο λόγος του πατέρα ή ο ίδιος λόγος, ο οποίος μεταφέρεται από το στόμα της μητέρας εν ονόματι του πατέρα. Θεωρούν ότι τα όρια, οι κανόνες, οι απαγορεύσεις, τα μη και τα όχι, είναι ανυπέρβλητα εμπόδια που ενισχύουν το άγχος και την καταθλίψή τους. Κάτι από, από το οποίο τους απαλλάσσει η ίδια η εξάρτηση, η χρήση του εξαρτησιογόνου παράγοντα. Όλα αυτά τα συστατικά της προσωπικότητάς τους τελικά που τους οδηγούν στο να μην έχουν αντικειμενική εικόνα της πραγματικότητας, της πραγματικότητάς τους τουλάχιστον. Γιατί? Διότι απλούστατα η κριτική τους ικανότητα αυλήνεται, η αυτογνωσία τους περιορίζεται, οι ναρκισσιστικές τους τάσεις ενισχύονται και επομένως η υποκειμενική αντίληψη για το τι γίνεται γύρω τους περιορίζεται. Η ένταξη στον χώρο των εξαρτημένων και πιθανώς η στράτευσή τους στην παρανομία ενισχύει ακόμα περισσότερο την κατάσταση. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι τελικά το να αποδεχθούν την εξάρτηση ως λειτουργία δεν σημαίνει τίποτα άλλο, παρότι αν δεν είναι μονόδρομος, είναι τουλάχιστον αιτιολογημένη επιλογή. Αν σε όλα αυτά προσθέσουμε το γεγονός ότι κάποια στιγμή θα έρθει η φυλακή, με ό,τι αυτό σημαίνει, κακοποιήσεις, προσβολές, ταπεινώσεις, βιασμούς, καταλαβαίνετε ότι στο αρχικό εκείνο υπόπαθρο της μελαγχολίας και της κατάθλιψης έρχεται να προσθεθεί η ψυχική οδύνη, ο έντονος θυμός, ακόμα και η διαταραχή της ταυτότητας του φίλου. Η επιλογή της πορνείας, της διακίνησης ή της ένταξης στο οργανωμένο έγκλημα δημιουργεί τύψεις και ενοχές που απαιτούν τη συνέχιση της κρίσης για να μπορούν να τις καλύψουν. Και πάνω σε όλα αυτά αναπτύσσεται και η περίφημη βία των εξαρτημένων. Όταν όμως μιλάμε για βία των εξαρτημένων, θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Είναι άλλο η βία και άλλο η επιθετικότητα. Βίαιοι μπορεί να είμαστε όλοι εδώ μέσα και επιθετικοί κανένας. Θεωρώ αναγκαίο και ιερό καθήκον μου να διαχωρίσω τι ονομάζω βία και τι ονομάζουμε και τι εννοούμε επιθετικότητα. Ο κάθε άνθρωπος γεννιέται με ένα ποσοστό βίας μέσα του. Είναι ένα ποσοστό βίας που ούτε αμεληταίο είναι, ώστε να μπορέσουμε να το παραβλέψουμε, αλλά ούτε τόσο ισχυρό, ώστε να μπορέσουμε να το καταγγείλουμε. Το παιδί που κλαίει έντονα για να φάει γιατί πεινάει, ουσιαστικά εκδηλώνεται με έναν βίαιο τρόπο, αλλά που είναι απαραίτητο για να ζήσει. Η βία μπορεί να τη δεχθεί ακόμα και το ποινικό μας σύστημα. Λέει φόνος ένα μήνυμα. Στέρισε τη ζωή του άλλου, αλλά το έκανε να μείνει. Γιατί? Διότι η βία δεν έχει στόχο να προσβάλλει, να θίξει, να πονέσει, να πληγώσει τον άλλον. Η επιθετικότητα το έχει. Η βία είναι ουσιαστικά ανάσταση μιας παραλλαγμένης βιολογικού τρόπου κληρονομούμενης γνώσης. Η επιθετικότητα όχι. Οι εξαρτημένοι δεν έχουν κυρίως προεπιθετικότητα. Δεν προσωποποιούν τη βία τους. Τη χρησιμοποιούν για τρεις λόγους. Είτε για αυτοεπιβεβαίωση, είτε για να εξασφαλίσουν τη δόση τους, είτε πολλές φορές για να μπορέσουν να αντέξουν την βία των μη εξαρτημένων, οι οποίοι πολλές φορές, και θα πρέπει να το παραδεχτούμε, αυταρχικά και αυθαίρετα τους εξορίζουν, τους οδηγούν σε μια κοινωνική εξορία όπου αυτοί νιώθουν τελείως μετεωμένοι και καταλελειμμένοι. Αν όμως όλα αυτά αποτελούν τελικά το ψυχοσυναισθηματικό κομμάτι της εξάρτησης, είναι μόνον αυτό και μόνο σε αυτό θα πρέπει να σταματήσουμε? Όχι βέβαια, διότι υπάρχει και μια άλλη πολύ ισχυρή και απόλυτο αναγκαίο να την δηλευκάνουμε διάσταση των εξαρτήσεων, η βιολογική διάσταση. Δυστυχώς, δεν υπάρχει προς τιμή ούτε μία εκτεταμένη έρευνα σχετικά με τη βιολογική διάσταση των εξαρτημένων από διάφορες εθιστικές ουσίες. Γιατί? Γιατί από τον απλό πολίτη μέχρι τον πιο εξειδικευμένο επιστήμονα όλοι πιστεύουν ότι το θέμα των εξαρτήσεων δημιουργείται, αναπτύσσεται, επιδεινώνει τι αντιμετωπίζετε σε ψυχικό και πνευματικό επίπεδο. Δεν είναι όμως έτσι τα πράγματα. Ο Μισελ Φουκό, που είναι ένας από τους πιο διορατικούς οραματιστές του προηγούμενου αιώνα, είχε πει ότι το σώμα δεν είναι μια αντικειμενική πραγματικότητα η οποία αποτελεί στοιχείο του πεδίου έρευνας των βιοιατρικών επιστημών, οι οποίες υποστηρίζουν ότι η βιοιατρική γνώση οδηγεί στον έλεγχο του σώματος, στην πειθαρχία του σώματος, αλλά και τον έλεγχο του ατόμου γενικότερα. Υπάρχει ακόμα ένας πολύ
σημαντικός διανοητής, ο Μπέρναρντ Τέμ, ο οποίος λέει ότι το σώμα είναι μια υποκειμενική εμπειρία η οποία είναι ενταγμένη στον κόσμο, στη φύση και στην κοινωνία και μας επιτρέπει να κατανοούμε τη δύναμη ενώ ταυτόχρονα αντιλαμβανόμαστε την αδυναμία. Το σώμα είναι κοινός τόπος οδύνης και ειδονής, ζωής και θανάτου. Ο άνθρωπος, όλοι οι άνθρωποι, έχουμε δυτή φύση. Αποτελούμαστε από πνεύμα και από ύλη. Από το σώμα μας και την ψυχή μας. Το σώμα μας αποτελεί τον προστατευτικό ιστό της ψυχής και του πνεύματός μας. Όταν το σώμα μας είναι υγιές, όταν το σώμα μας είναι αθλητικό, νιώθουμε. Και το αντίθετο. Όταν αισθανόμαστε όμορφα, έχουμε καλύτερες σωματικές επιδόσεις και αποδόσεις. Με τους εξαρτημένους από ουσίες, γιατί αυτό είναι το θέμα μας σήμερα, επισυμβαίνει το εξής τραγικό γεγονός. Εκχωρούν το σώμα τους στην ουσία. Το σώμα τους πάβει να προστατεύει την ψυχή και το πνεύμα τους. Μετατρέπεται σε εργαλείο της ουσίας, η οποία μέσα από τη φλέβα, τη μύτη, το στόμα τους, επενεργεί στον εγκέφαλό τους και επιβάλλει τις ιδέες και τα συναισθήματα αυτά που αυτή θέλει. Η πρώτη που διαπίστωσε την αξία αυτού του δυσυπόστατου της ανθρώπινης ύπαρξης είναι οι Αρχαίοι. Με το νους υγιής, εν σώμα τη γη. Αν δεχθούμε ότι ο άνθρωπος είναι μια οντότητα αποτελούμενη από πνεύμα και σώμα, πρέπει να κατανοήσουμε και να αποδεχθούμε ότι αν δεν υπάρχει στενή συνεργασία και ταυτόχρονη ικανοποιητική λειτουργία των ψυχικών, πνευματικών και σωματικών του λειτουργιών, αυτό το άτομο δεν θα είναι ευτυχισμένο. Αν καταφέρουμε αυτό το πράγμα να το επιτύχουμε, τότε θα δούμε ότι μέσα από τη γενικότερη κίνηση, από τους μορφασμούς, από τη μη λεκτική επικοινωνία, από τις κινήσεις μας, από την άσκηση του σώματος, μπορούμε να επιτύχουμε ένα συναισθηματικό ξεπάγωμα και να έχουμε πιο αποτελεσματική και δημιουργική εκμετάλλευση και αξιοποίηση των συναισθημάτων μας. Είναι προφανές ότι οι εξαρτημένοι δεν το θέλουν αυτό. Δεν τους ενδιαφέρει πλέον να το θέλουν. Και γιατί να το θέλουν? Έχουν χωρίσει τον εαυτό τους ως ενέχειρο στην ουσία και απολαμβάνουν την ειδονή που αυτή τους προσφέρει με την επίδραση στην ψυχική τους σφαίρα. Έλα όμως που είναι πάρα πολύ σημαντικό να κατανοήσουμε ο καθένας ότι θα πρέπει να διαφυλάξουμε τα στοιχεία που η ίδια η φύση μας προσέφερε. Αν κάποιος αντιληφθεί ότι το ίδιο του το σώμα αποτελεί πηγή και προέλευση ικανοποίησης, θα το διαφυλάξει. Δεν θα το εκχωρήσει πουθενά. Αναπτύσσονται τέτοιοι νομοτελειακοί μηχανισμοί υποστήριξης αυτή της πηγής ικανοποίησης που είναι αδύνατο να το εκχωρήσει.